Καλησπέρα φίλες και φίλοι τηλεθεατές. Τρίτη 15 Δεκεμβρίου, η εκπομπή Θεσσαλική Γη, ζωντανά εδώ από το τηλεοπτικό στούντιο του Άστρα TV, είναι και πάλι μαζί σας. Στην απόψινή εκπομπή θα ασχοληθούμε με θέματα που άπτονται της οικονομικής κατάστασης των αγροτών, θα πιάσουμε την αγροτική επικαιρότητα, αλλά με έμφαση στην οικονομική κατάσταση, ενισχύσεις, κόστος παραγωγής και πώς γενικότερα διαβιούν οι αγρότες εν μέσω κορονοϊού. Στη σημερινή εκπομπή θα έχουμε ακριβώς τους ίδιους καλεσμένους που είχαμε προγραμματίσει για την προηγούμενη εκπομπή που δεν πραγματοποιήθηκε λόγω της απεργίας που είχαν οι δημοσιογράφοι. Και στο πρώτο μέρος της εκπομπής να αναφέρουμε ότι θα έχουμε μαζί μας τον πρώην Υπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης και Τομεάρχη Αγροτικής Ανάπτυξης της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, τον κύριο Σταύρο Αραχοβίτη, με τον οποίο θα συζητηθούν τα θέματα της οικονομικής στήριξης των αγροτών και τα υπόλοιπα που αναφέραμε. Στο δεύτερο μέρος της εκπομπής θα είναι μαζί μας ο Κώστας Χατζής, καθώς και ο Σωκράτης Αλευτήρας, που είναι μέλη της Γραμματείας της Πανελλαδικής Επιτροπής των Μπλόκων, με τους οποίους θα συζητήσουμε τις αποφάσεις που έλαβε η Γραμματεία σε πρόσφατη συνάντηση, σε πρόσφατη τηλεδιάσκεψη, όπου πάρθηκαν διάφορες αποφάσεις. Αυτά θα τα δούμε με τους φίλους αγρότες Κώστα Χατζή και Σωκράτη Αλευτήρα. Και στο τρίτο μέρος της εκπομπής θα είναι μαζί μας ο καλεσμένος μας, ο Γεωπόνος, ειδικός αναλυτής από τις ο Σάκης Σομπαντής, με τον οποίο θα ασχοληθούμε για τις τελευταίες εξελίξεις αναφορικά με την βάμβακο παραγωγή και τα στοιχεία δηλαδή για την αγορά του βάμβακος. Αυτά εν ολίγης με τους καλεσμένους. Πάμε πολύ γρήγορα να δούμε το πρωτοσέλιδο της εφημερίδας Αγροέκφραση που κυκλοφορεί στα περίπτερα, έχοντας ως κεντρικό θέμα τα σύνθετα λάδια, βασικό αίτιο για τις χαμηλές τιμές του έξτρα παρθένου, ενώ κορυφώνεται η συγκομιδή με άριστες ποιότητες αλλά χαμηλές αποδόσεις. Αγροτικά φωτοβολταϊκά, θύελλα αντιδράσεων κατά Χατζηδάκη, που βάζει στη μέγενη αγρότες και μικρομεσαίους επενδυτές, εν μέσω πανδημίας τους δίνουν περιθώριο μόνο 12 ημερών για διαδικασίες που απαιτούνται 4 μήνες. Και αυτό το θέμα θα το αναφέρουμε στην σημερινή εκπομπή. Οι ιδιαιτερότητες και οι προοπτικές των ελληνικών προϊόντων στη ΣΥΠΑ, καλλιέργεια κυπευτικών, δείχνουν εμπιστοσύνη οι αγρότες παρά τα προβλήματα του κλάδου, αλλά και αυτό που ανέκυψαν από τον κορονοϊό. Χαμόγελο και προβληματισμό σε ελατοπαραγωγούς, τι ισχύει για εργάτες γης, οι προκλήσεις που αντιμετωπίζουν οι χώρες κλάδες του κρέατος, θέματα φυτοπροστασίας, επιχορηγήσεις 50% για επενδύσεις στον αγροδιατροφικό τομέα από τον αναπτυξιακό νόμο, βαμβάκι, πέφτουν βροχή ερωτήσεις στη Βουλή για ενίσχυση των βαμβακοπαραγωγών και αυτό το θέμα θα το έχουμε στη σημερινή εκπομπή. Τυριά και γάλα, λίντερ στην παραγωγή τυριών από πρόβιο, γάλα, η Ελλάδα και πια τα πλεονεκτήματα του κατσικίσιου. Λοιπόν, αυτά και από την εφημερίδα την Αγροέκφραση. Να ευχηθούμε χρόνια πολλά λόγω των ημερών και της έλευσης των Χριστουγέννων. Να ευχηθούμε ιδιαίτερα χρόνια πολλά στους εορτάζοντες και στις εορτάζοντες σήμερα, τους ελευθέρητες, τις ελευθερίες και κάθε ένα που γιορτάζει. Ιδιαίτερες ευχές φυσικά και στον πατέρα μου και στα ανήψια μου που γιορτάζουν σήμερα. Λοιπόν, πάμε πολύ γρήγορα να δούμε τους χορηγούς της εκπομπής και τους διαφημιζόμενους και επανερχόμαστε. Η εκπομπή είναι μία προσφορά από τα οικοκυστήρια Βάμβακος. Σπορεολειρουργία Αφή Καραγιώργου ΑΒΕ. Ένα είναι το όνομα που προσφέρει αξιοπιστία, σιγουριά και ασφάλεια στο βαμβάκι. Η Αφή Καραγιώργου ΑΒΕ, η μεγάλη δύναμη στο βαμβάκι, προσφέρει άμεσες πληρωμές, καλύτερες τιμές, επενδύοντας από το 1951 σε διαχρονικές σχέσεις ζωής με τους παραγωγούς και ανταμείβοντας στην πράξη το ποιοτικό ελληνικό βαμβάκι. Μετά την πετυχημένη εφαρμογή του, το πρόγραμμα πιστοποίησης ποικιλιών Βάμβακος συνεχίζεται και διευρύνεται τη νέα χρονιά, προσθέτοντας την κατηγορία πιστοποίησης premium, αυξάνοντας το πριμ στον παραγωγό για επιλεγμένες ποικιλίες αποκλειστικά από τα οικοκυστήρια της εταιρείας Αφή Καραγιώργου ΑΒΕ, αμείβοντας στην πράξη το ποιοτικό βαμβάκι. Το πριμ της προηγούμενης χρονιάς ήδη καταβάλλεται. Πληροφορίες για τη νέα χρονιά στα κατατόπου συνεργαζόμενα γεωπονικά καταστήματα. Αφή Καραγιώργου ΑΒΕ, η μεγάλη ελληνική δύναμη στο βαμβάκι, η δική σου δύναμη. Αγρόλυσης, ένα από τα μεγαλύτερα γεωτεχνικά γραφεία στην Θεσσαλία, στελεχωμένο από εξειδικευμένους επιστήμονες στα θέματα του αγροτικού τομέα.
Η εταιρεία μας παρέχει ένα ολοκληρωμένο φάσμα υπηρεσιών για τους αγρότες και κτηνοτρόφους στη Θεσσαλία όπως δηλώσεις ΟΣΔΕ, σχέδια βελτίωσης, νητρορύπανση, βιολογική γεωργία κτηνοτροφία, αδειοδοτήσεις σταυλικών εγκαταστάσεων, γεωτρήσεων, αγροτικών φωτοβολταϊκών, επιστροφή ΦΠΑ. Είμαστε ειδικοί στη μελέτη, αδειοδότηση και κατασκευή ολοκληρωμένων φωτοβολταϊκών με το κλειδί στο χέρι. Μεγάλη εμπειρία σε αγροτικά φωτοβολταϊκά. Κατασκευή φωτοβολταϊκών πάρκων με τεχνογνωσία και εμπειρία 12 ετών για άμεση εγκατάσταση με αξιοπιστία, ποιότητα και εγγύηση. Το μεγαλύτερο πλεονέκτημά μας είναι η σχέση εμπιστοσύνης που έχουμε χτίσει με τους πελάτες μας. Με υψηλή τεχνογνωσία και πάθος για τη δουλειά, κατασκευάζουμε φωτοβολταϊκά πάρκα με προϊόντα υψηλής ποιότητας με τις καλύτερες αποδόσεις στις καλύτερες τιμές. Είναι συν να γεννιέσαι στην Ελλάδα. Να γεμίζεις περηφάνεια εκείνους που εδώ και μισό αιώνα ενώνουν το μεράκι τους για σένα. Είναι συν να διακρίνεσαι. Τσίπουρο Τυρνάβου, το συνεταιριστικό. Από τον Αγροτικό Ενοποιητικό Συνεταιρισμό Τυρνάβου. Δοκιμάστε το και ανακαλύψτε όλα του τα συν. Για μας τους αγρότες, η καλύτερη στιγμή στο χωράφι είναι η ώρα της συγκομιδής. Και για το βαμβάκι μας, αυτή η ώρα έφτασε. Μαζεύω, φορτώνω και παραδίδω στην Ένωση. Στην Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών Τρικάλων. Για να παραδίδεις την παραγωγή σου γρήγορα και σίγουρα. Γιατί η Ένωση και θέλει και μπορεί να σταθεί κοντά στον αγρότη. Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών Τρικάλων, Αγκρή. Έχει τιμή. Οι ΕΑΣ Τρικάλων, ανταποκρινόμενοι στο αίτημα των παραγωγών να μεταφέρουν οι ίδιοι το βαμβάκι τους, προχώρησε στην αγορά και νέων πλατφορμών, τις οποίες διαθέτει εντελώς δωρεάν στους παραγωγούς, δίνοντάς τους τη δυνατότητα να μεταφέρουν το προϊόν τους χωρίς κόστος μεταφορικών, κερδίζοντας οι ίδιοι το σύνολο της τιμής. Φίλε παραγωγέ, γνωρίζεις ποιος σέβεται το μόχθο και ποιος ανταμείβει τους κόπους σου. Εμπιστεύσου το βαμβάκι σου στην Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών Τρικάλων. Στη δική σου δύναμη. Συνεταιρισμός Αγροτών Θεσσαλίας. 32.000 στρέμματα συμβολιακής γεωργίας. Σκληρό σιτάρι, κριθάρι, ενεργειακά φυτά και πευτικά. Συμμετέχω στον συνεταιρισμό γιατί με την συμβολιακή γεωργία προγραμματίζω έγκαιρα την καλλιέργειά μου. Γνωρίζω εκ των προτέρων τις ελάχιστες εγγυημένες τιμές πώλησης των προϊόντων μου. Έχω δίπλα μου, σε κάθε μου ανάγκη, τους δικούς μου γεωπόνους. Εκπαιδεύομαι πρώτος σε νέες τεχνολογίες εφαρμόζοντας γεωργία ακριβίας. Συμμετέχω και όλοι μαζί συναποφασίζουμε το μέλλον μας. Στηρίζοντας τον συνεταιρισμό, στηρίζεις τον ίδιο τον παραγωγό. Θες γη. Καλλιεργούμε το μέλλον. Συμβουλευτική Ομικρόν Εψιλον, ελάτε στους έμπειρους. Από το 2001 μελέτες ένταξης σε επιδοτούμενα προγράμματα του 4ου Κοινοτικού Πλαισίου Στήριξης και του ΕΣΠΑ. Η Συμβουλευτική διαθέτει μια άριστη υποδομή με την οποία μπορεί να σας προσφέρει εξειδικευμένες υπηρεσίες υψηλού επίπεδου στους τομείς της εκπώνησης, της πληροφόρησης και της υλοποίησης ευρωπαϊκών και εθνικών προγραμμάτων. Υπεύθυνος Γεωπόνος Ντίνος Μακάς. Υπεύθυνος Οικονομολόγος Βασίλης Κοσταρέλος. Στη Λάρισα Ανθίμου Γαζή 4, τηλέφωνο επικοινωνίας 2410-535-548 και στην Ελασσόνα 6 Οκτωβρίου 23 κοντά στο Δημαρχείο. Εβδομαδιαία εφημερίδα Αγροέκφραση για πλήρη, έγκυρη, αξιόπιστη και περιστατωμένη αγροτική ενημέρωση. Κάθε Σάββατο ζητήστε την Αγροέκφραση στα περίπτερα όλης της χώρας. Αγροέκφραση δίνει αξία στον Έλληνα αγρότη. Βάση στήριξης φωτοβολταϊκών συστημάτων Ευαγγελόπουλος. Με τεράστια εμπειρία στον κόσμο των μεταλλικών κατασκευών και διαμόρφωσης μετάλλου σε ένα υπερσύγχρονο εργοστάσιο 7.000 τετραγωνικών μέτρων με μηχανήματα τελευταίας τεχνολογίας και εξειδικευμένο προσωπικό, παράγουμε βάση στήριξης φωτοβολταϊκών συστημάτων υψηλής ποιότητας, ακρίβειας και αντοχής σε πολύ ανταγωνιστικές τιμές. Όλες μας οι βάσεις είναι από τις λίγες που πληρούν τις προδιαγραφές για Θεσσαλία
ασφάλεια και ευθειότητα περιοχές που απαιτούν 170 κιλά φορτίο χιονιού ανά τετραγωνικό μέτρο, όπως ορίζει ο νόμος. Evac Solar Ευαγγελόπουλος. Στηρίζουμε τις επενδύσεις σας σε γερές βάσεις. Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για όλους. Εκπομπή είναι μία προσφορά από τα οικοκυστήρια Βάμβακος. Σπορεολιουργία Αφή Καραγιώργου ΑΒΕ. Εδώ είμαστε φίλες και φίλοι τηλεθεατές. Πάμε πολύ γρήγορα να καλησπερίσουμε τον πρώτο καλεσμένο μας, τον πρώην Υπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης, τον κύριο Σταύρο Αραχοβίτη. Καλησπέρα κύριε Αραχοβίτη. Σας ευχαριστώ θερμά για την παρουσία σας σήμερα εδώ στην εκπομπή. Καλησπέρα σας, καλησπέρα σε όλη τη Θεσσαλία. Σας ευχαριστώ εγώ για τη φιλοξενία. Να είστε καλά. Έχουμε πράγματα πολλά να πούμε. Έχουμε πολλά να πούμε. Πριν ξεκινήσουμε, να κάνουμε την καθιερωμένη έτσι ενημέρωση των αγροτών επί των πληρωμών. Μήνας πληρωμών είναι και ο Δεκέμβριος, το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά, το ζήσατε εκ των έσω. Λοιπόν, να αναφέρουμε ότι στις 17 Δεκεμβρίου, ημέρα Πέμπτη, θα γίνει η καταβολή της ενιαίας ενίσχυσης, εξόπληση βασικής και πρασίνισμα, όπως την ίδια μέρα θα γίνει και η καταβολή της ενίσχυσης των γεωργών νεαρής ηλικίας. Πάμε μετά στην τρίτη ενίσχυση που θα δοθεί, είναι για την εξωτική αποζημίωση 21-22 του μηνός, δηλαδή τη Δευτέρα Τρίτη θα γίνει αυτό. Παράλληλα να αναφέρουμε ότι μέχρι τέλος του έτους θα γίνει και η εξόφληση, θα γίνει και η πληρωμή της εντός εισαγωγικών κόρονο ενίσχυσης για το ελαιόλαδο, την πολύπαθη αυτή ενίσχυση, θα τα αναφέρουμε και στη συνέχεια με τον κύριο Αραχοβίτη. Επίσης έχουμε θέματα αποζημιώσεων για τον ΕΛΓΑ. Με ρωτήσατε και με ρωτούσατε όλο αυτό το διάστημα και σήμερα με τα μηνύματα κτλ. Οι φίλοι που έχουν πληγεί από τον Ιαννό, τι θα γίνει με αποζημιώσεις. Μπορούμε να πούμε ότι πριν τα Χριστούγεννα θα γίνει καταβολή, από ό,τι μας πληροφόρησαν από τον ΕΛΓΑ. Στόχος είναι μέχρι 20 του μηνός να γίνει μια πληρωμή τώρα για τον Ιαννό, αλλά αν καταστεί εφικτός πάμε για πριν το Πάσχα, πριν τα Χριστούγεννα. Στο σημείο αυτό να αναφέρουμε όμως ότι για την περιοχή των Τρικάλων συγκεκριμένα αναφέρουμε ότι θα γίνει εξόφληση του ποσού που αναμένουν οι παραγωγοί, είτε αυτοί που πήραν την προκαταβολή είτε όχι, αυτό μας έχουν αναφέρει. Για τα φάρσαλα, εκεί που δεχτήκαμε και πολλές ερωτήσεις, για τα φάρσαλα δυστυχώς, ως φαίνονται τα πράγματα και για τη Λάρισα, θα γίνει η πληρωμή στους μισούς παραγωγούς. Άρα θα μείνουν άλλοι μισοί που δεν θα πληρωθούν. Επίσης να πούμε ότι γενικότερα για τον Ιαννό η καταβολή που θα γίνει αυτή είτε μέχρι τις 20 του μηνός είτε μέχρι τα Χριστούγεννα αναφέρεται σε όλες τις περιοχές του Ιαννού, στη Θεσσαλική περιφέρεια, όπως επίσης και νομίζω είναι και μέσα και η Φθιώτα, ο Δομοκός. Τώρα, να επισημάνουμε, έχει σημασία και αυτό, ότι υπάρχει περίπτωση, μην παρεξηγηθεί κανένας, ότι με τη συγκεκριμένη πληρωμή του ΕΛΓΑ θα πληρωθούν αυτοί οι οποίοι δεν πήραν την προκαταβολή των 100 ευρώ. Εδώ υπάρχει περίπτωση κάποιος ο οποίος πήρε την προκαταβολή των 100 ευρώ να πληρωθεί και το υπόλοιπο εάν του οφείλεται με βάση τα πορίσματα και να μείνει απ' έξω κάποιος ο οποίος δεν έχει πάρει καθόλου αυτή τη στιγμή μέχρι τώρα χρήματα. Τα πορίσματα που έχουν σταλεί πάντα σύμφωνα με την ενημέρωση που έχουμε από εδώ από την περιφέρειά μας προς τα κεντρικά, με βάση αυτά θα πληρώσει ο ΕΛΓΑ. Τα πορίσματα αυτά αντιστοιχούν σε ένα ποσό 15 εκατομμυρίων περίπου ευρώ, αλλά μέσα σε αυτά τα 15 εκατομμύρια ευρώ σημαίνει ότι θα αφαιρεθούν οι προκαταβολές που έχουν δοθεί σε όσους έχουν δοθεί. Δηλαδή μπορεί στο χέρι να πάρουν κάποιοι 5, 6, 7 εκατομμύρια. Δεν σημαίνει ότι τα 15 εκατομμύρια που αντιστοιχούν στα πορίσματα που έχουν σταλεί θα είναι όλα αυτά. Τώρα, οτιδήποτε ερωτήσεις πάνω σε αυτό, εδώ είμαστε να μας τηλεφωνήσετε ή να μας στείλετε μηνύματα για να δώσουμε κάποιες διευκρινήσεις. Επίσης, για τα ΨΕΑ,
Είναι αυτό που είχαμε αποκαλύψει εδώ και αρκετό χρονικό διάστημα από το καλοκαίρι, ότι το Ταμείο Νημείων είχαν τελειώσει τα χρήματα για τα ψέρια του 2017 και μετά από πιέσεις που υπήρχαν από διάφορους φορείς, από βουλευτές, υπήρχαν ερωτήσεις κτλ. Στη Βουλή, έγινε κατορθωτό, έγινε εφικτό να εμπλουτιστεί αυτό το κονδύλι το απαραίτητο για να γίνει πληρωμή στα ψέα του 17. Για το νομό της Λάρισσας θα γίνει πληρωμή, όπως είναι πλέον γνωστό, στην περιοχή των Ντεμπών, που είναι για τα αμύγδαλα, όπως και στην περιοχή του Τυρνάβου. Δεν θα πληρωθούν δυστυχώς οι παραγωγοί από την περιοχή της Ελασσόνας και από την περιοχή της επαρχίας Λάρισσας, περιοχή του Δήμου Κιλελέρ, να το πω διαφορετικά. Συγκεκριμένα για το νομό της Λάρισσας και για τα αμύγδαλα θα δοθούν γύρω στο 1.827.000 ευρώ για αμύγδαλα, 205.000 είναι για το νομό των Τρικάλων και 55.000 είναι για το νομό της Καρδίτσας για αμύγδαλα. Ενώ για ανασύσταση, που είναι ελιές και ροδιές, για τη Λάρισσα είναι κοντά στα 226.000 ευρώ, για το νομό Τρικάλων είναι 205.000 ευρώ και για το νομό Καρδίτσας είναι 55.000 ευρώ. Αυτά αναφορικά με τα ψέα, και επειδή μας παρακολουθούν και μέσω ίντερνετ και από το Κιλκής, θα υπάρχει και για το Κιλκής καταβολή για τα ψέα του 2017. Τώρα, αν θα πιάσει όλο το νόμο ή όλες τις περιοχές που έχουν πληγεί, αυτό είναι άγνωστο. Όπως και εδώ στο νόμο Λάρισσας δεν θα πληρωθούν άπαντες, κάποιες περιοχές θα πληρωθούν. Λοιπόν, αυτά, και το έλεος να πούμε για την επιστρεπτέα προκαταβολή την Πέμπτη. Είπαν το Γενάρη θα ξεκινήσει και η Πέμπτη προκαταβολή. Δεν ξέρουμε και δεν μας έχουν ενημερώσει εάν θα ενταχθούν και οι αγρότες. Και ποιοι αγρότες θα ενταχθούν, θα τα πιάσουμε και αυτά, κύριε Ραχοβίτη, τώρα και για τις επιστρεπτές προκαταβολές. Λοιπόν, αυτά αναφορικά με τις πληρωμές. Πάμε πολύ γρήγορα, κύριε Ραχοβίτη. Και θα ήθελα, μιας και σήμερα είναι η μέρα της ψήφιας του προϋπολογισμού, να ξεκινήσουμε από αυτό. Και το πρώτο ερώτημα είναι, δεν θα είναι αγροτικής φύσεως, θα είναι θέματα υγείας. Στον προϋπολογισμό αυτόν για το 2021 προβλέπονται αυξήσεις κονδύλια, επιπρόσθετα, αυξημένα για τα θέματα της υγείας, μιας και έχουμε και την πανδημία. Να ξεκινήσουμε από αυτό. Να ξεκινήσουμε ευθέως απαντώντας το ερώτημά σας. Ο προϋπολογισμός για το 2021 είναι φτωχότερος στο κομμάτι της υγείας. Εν μέσω πανδημίας, με το τρίτο κύμα και τις συνέπειες που θα έχουμε για αρκετό καιρό ακόμα, στην υγεία ο προϋπολογισμός του Υπουργείου Υγείας είναι μειωμένος. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Είναι μειωμένος τόσο σε άμεσες ανάγκες, δηλαδή σε κλίνες, σε προϋπολογισμό νοσοκομείων κτλ, όσο και σε προσωπικό. Άρα το δημόσιο σύστημα υγείας δεν πρόκειται να ενισχυθεί με περισσότερο προσωπικό. Ό,τι έγινε δηλαδή με επικουρικούς ή κτλ μέχρι τώρα, αυτό είναι όλο. Ό,τι λίγει από εδώ και πέρα, να ξέρουμε ότι το δημόσιο σύστημα υγείας δεν πρόκειται να ενισχυθεί παραπάνω. Η κυβέρνηση έχει διαλέξει πλευρά, ας μην έχει κανένας αυταπάτες πια, να ξέρουμε όλοι ποιος είναι με ποιον. Αυτή η κυβέρνηση είναι με την ιδιωτική υγεία, όπως είναι και με την ιδιωτική παιδεία, όπως είναι και με την ιδιωτική ασφάλιση. Όποιος να τα δεχτούμε όλα αυτά, δηλαδή, κύριε Ραχοβίτη, κύριε Υπουργέ, αλλά νομίζω ότι είναι λίγο παράτερο, δηλαδή άσχετα από τις ιδεολογικές διαφορές ή τις ιδεολειψίες, να πω εγώ, εδώ είναι θέμα υγείας, εδώ είναι θέμα ζωής και θανάτου. Υπ' αυτή την έννοια θα έπρεπε να ήταν αυξημένα τα κονδύλια, όχι μειωμένα. Κύριε Θανασιάδη, μέσα στο πρώτο και στο δεύτερο κύμα πανδημίας όλοι προσεύχονταν και παρακαλούσαν να αντέξει το δημόσιο σύστημα υγείας. Κανένας δεν προσέτρεξε στο ιδιωτικό σύστημα υγείας. Όλοι χειροκροτούσαν, έδιναν χειροκροτήματα και όχι βέβαια επιπλέον ένταξη, ας πούμε, των γιατρών και των νοσηλευτών, που και ήδη είναι άνθρωποι και αρρωσταίνουν και πεθαίνουν και μεταφέρουν στις οικογένειές τους τις ασθένειες, όχι μόνο τον κορονοϊό, και άλλες λοιμώξεις εδώ νοσοκομιακές. Σε αυτούς τους ανθρώπους, εκτός από χειροκρότημα, δεν δόθηκε τίποτα άλλο. Να κλείσουμε αυτό το κομμάτι. Ενώ θα έπρεπε να έχουν ενταχθεί στα βαρέα και ανθυγιεινά, ενώ θα έπρεπε να έχουν ενισχυθεί με επιπλέον προσωπικό, βλέπουμε ότι αυτό όχι μόνο δεν έγινε, αντίθετα, το 2020, από το 2019, Ιούλιο με Ιούλιο, έχουμε γύρω στις 6.000 λιγότερους υπηρετούντες στον χώρο της υγείας. Αυτή είναι η στήριξη
της κυβέρνησης στο σύστημα που παρακαλάει η ίδια να αντέξει. Να σας ρωτήσω, κύριε Αραχοβίτη, σε σχέση με αυτά που λέτε, διαβάζουμε στον έντυπο και ηλεκτρονικό τύπο ότι επίκυνται προσλήψεις 1.500 αστυνομικών ως ειδικό σώμα για τη φύλαξη των πανεπιστημίων. Αυτό αληθεύει? Οι πληροφορίες, αυτό που διαβάζετε και εσείς, αυτό έχουμε και εμείς. Ναι, δηλαδή μετά, τώρα τη σήμερα ημέρα η προτεραιότητά μας είναι η φύλαξη των πανεπιστημίων ή η ενδυνάμωση του Εθνικού Συστήματος Υγείας? Να σας θυμίσω ότι πριν από τους φύλακες που πρόκειται να προσληφθούν επιπλέον στην αστυνομία, και προσέξτε, δεν θα είναι στα χωριά μας ή στις γειτονιές για να κοιμούνται όπως πέταγαν το παραμύθι στον Κοσμάκη, ότι θα κοιμάται με ανοιχτά παράθυρα, θα είναι για τη φύλαξη των πανεπιστημίων, λέει. Όπως επίσης έχουν γίνει ήδη οι πρώτοι διορισμοί για συνοριοφύλακες στην Κόρινθο. Τώρα η Κόρινθος έχει σύνορα, βέβαια, έχουμε, με την Αττική, με την Αγωνίδα, με την Κορινθία, έχει άλλα σύνορα. Όπως και οι άλλοι νομοί έχουν τέτοια σύνορα, αλλά όχι εξωτερικά σύνορα. Έτσι, η κυβέρνηση αυτή, ας το βάλουμε στο μυαλό μας, δεν έχει προτεραιότητα τον κόσμο τον οποίο τον εξαπάτησε, την κοινωνία εξαπάτησε, πήρε την ψήφο. Μία-μία κατηγορία από τους συνταξιούχους πρώτους, τους νέους, τους αγρότες, τους κτηνοτρόφους και τους αλλιείς, τους επαγγελματίες, βλέπουμε ότι δεν είναι σε προτεραιότητά της. Πάμε να δούμε λίγο, μιας και αναφέρατε και για τους αγρότες τώρα, και να ξεκινήσουμε και για τα αγροτικά. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε με τα θέματα των ενισχύσεων, των έκτακτων οικονομικών ενισχύσεων λόγω κορονοϊού. Σας άκουσα στη Βουλή, δώσατε και δελτία τύπου μαζί με την αναπληρώτρια τομεάρχη, την κυρία Τελιγιορίδου, και παραθέσατε κάποια στοιχεία αυτών οι οποίοι μένουν εκτός από τις κορώνες ενισχύσεις. Και η αλήθεια είναι ότι δεν τα είχαμε κάπου συνειδητοποιήσει ότι είναι σε τέτοιο βαθμό μένει κόσμος εκτός. Αυτό είναι, τα νούμερα είναι τα ποσοστά απόλυτα μετρημένα, διασταυρωμένα, και κανένας δεν τόλμησε να τα αμφισβητήσει. Όταν μιλάμε ότι ένας στους 10 κτηνοτρόφους έμεινε απ' έξω, όταν μιλάμε ότι η συντριπτική πλειοψηφία των αλλιέων έμειναν απ' έξω από την πάυση των αλλιευτικών δραστηριοτήτων, και μάλιστα αυτό το θέμα έχει φτάσει και στον Πρωθυπουργό των αλλιέων. Για τους αλλιείς. Για τους αλλιείς, βέβαια. Έχω την πληροφόρηση ότι υπάρχει επιστολή η οποία έχει σταλεί στον ίδιο τον Πρωθυπουργό. Επιστολή διαμαρτυρίας από τους αλλιείς. Όταν για τον ένα στους δύο παραγωγούς ελαιολάδου μένει απ' έξω. Και στην τέλος. Δηλαδή αυτοί που τα χρήματα, να το πούμε αλλιώς, ήταν και πολύ λίγα και άκερα, πολύ αργά, και τελικά δεν ωφέλησαν όλους τους παραγωγούς. Βλέπουμε ότι η κυβέρνηση, το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, αντιδρά με έναν τρόπο, αν θέλετε, περισσότερο πυροσβεστικό, κυνηγώντας τις εξελίξεις παρά σχεδιάζοντας πώς θα καλύψει τις ανάγκες που πραγματικά είναι πρωτόγνωρες. Αυτό που προξενεί επιπρόσθετη δυσαρέσκεια, κύριε Αραχοβίτη, κύριε Υπουργέ, είναι ότι πέραν το ότι μένουν πολλοί παραγωγοί, αγρότες, κατ' επάγγελμα κυρίως αγρότες και ετεροεπαγγελματίες, εκτός ενισχύσεων, οικονομικών ενισχύσεων, έκτακτων οικονομικών ενισχύσεων, είναι και η υπέρμετρη καθυστέρηση στην χορήγηση αυτών των ενισχύσεων και αυτές οι δεταλώδες διαδικασίες. Και πραγματικά είναι ένα ερώτημα σε όλους τους αγρότες. Για ποιο λόγο επιλέχθηκε αυτή η διαδικασία? Αν θυμάστε, αυτό το λέγαμε από το πρώτο κύμα της πανδημίας. Γιατί για τους κτηνοτρόφους χρειάστηκε να περάσουν πάνω από 8 μήνες για να πάρουν τα 3,90 ευρώ, μικρό ποσό, πολλούς μήνες αργότερα, μέσα από μια δεδαλώδη γραφειοκρατία που πέταξε ένα στους 10 απ' έξω. Δεν είναι κατανοητό, και ποτέ δεν απαντήθηκε, παρόλο που το ρωτήσαμε πολλές φορές προς το Υπουργείο, γιατί επέλεξε ένα τέτοιο μηχανισμό, ενώ θα μπορούσε, το ΟΣΔΕ έχει τα στοιχεία, να βάλει τα κριτήρια και τα φίλτρα που θέλει και να κάνει την πληρωμή άμεσα μέσω του συστήματος ΟΣΔΕ. Όλα είναι καταγεγραμμένα εκεί. Να θυμίσω
ξανά ότι με τα de minimis τα οποία δόθηκαν κατά τη δικιά μου θητεία, χωρίς να υπάρχει πανδημία. Για τη στήριξη όμως που πραγματικά υπήρχαν και μείωση εισοδήματος υπήρχε και καιρικές συνθήκες που δεν καλύπτονταν από τον ΕΛΓΑ και καλύψαμε με τα γνωστά de minimis, η διαδικασία ήταν κατάθεση στο λογαριασμό των δικαιούχων. Και ούτε γκρίνια είχαμε, ούτε καθυστερήσεις είχαμε και τα κριτήρια ήταν αυτά που έπρεπε να είναι για να μην έχουμε παράπονα στον κόσμο. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε τώρα ότι δημιουργείται σιγά, ένα σιγά, μεγάλο κύμα δυσαρέσκειας, όπως σωστά είπατε. Βλέπουμε τώρα με την πάρο του χρόνου, κύριε Υπουργέ, και το εξής φαινόμενο. Ενώ η πάγια τακτική αυτής εξ αρχής του Υπουργείου ήταν σε αντίθεση με την πρόταση τη δική σας, να το αναφέρω, της αξιωματικής αντιπολίτευσης, εσείς λέγατε ότι θα πρέπει να ενισχυθούν οριζόντια και άμεσα όλοι οι αγρότες, γεωργοί, κτηνοτρόφοι, με συγκεκριμένα ποσά. Από την πλευρά του Υπουργείου έλεγαν όχι οριζόντια, αλλά θα δούμε, θα βλέποντας και κάνοντας και ανάλογα με, με την κατάσταση που υπάρχει το κάθε προϊόν. Εδώ βλέπουμε τώρα όμως στην κυριολεξία, να μην υπάρχει κάποιο προϊόν, εκπρόσωποι προϊόντων που να μην ζητάνε πλέον ενίσχυση έκτακτη λόγω της πανδημίας. Δηλαδή και τους χειροτρόφους βλέπουμε που ζητάνε και τους βοοτρόφους βλέπουμε που ζητάνε και τους νομακοκαλλιεργητές. Κλάδους, ναι. Τους νομακοκαλλιεργητές που κι αυτοί τα βαμβάκια είναι που αυτό θα το αναφέρουμε. Γιατί είναι ένα παγκόσμιο φαινόμενο, αυτό να το πούμε, είναι ένα παγκόσμιο φαινόμενο η πανδημία, δεν έπληξε μόνο την Ελλάδα. Έπληξε όλες τις χώρες, άρα θίγηκε και το εμπόριο και η παγκόσμια κατανάλωση. Να το συνδέσουμε με αυτό που συμβαίνει στη χώρα μας. Με το κλείσιμο του λιανεμπορίου, δεν έχει μόνο πρόβλημα ο έμπορος παπουτσιών υποδημάτων στη Λάρισα. Έχει και η βιομηχανία που κατασκευάζει παπούτσια. Σαφέστατα. Και τα στέλνει στη Λάρισα. Δεν έκλεισε μόνο το μαγαζί στην Καρδίτσα που πουλάει ρούχα, έκλεισε και η βιομηχανία στην Αθήνα ενδεχομένως που φτιάχνει ρούχα και δεν θα αγοράσει κάνοντας τον κύκλο της οικονομία μαλλί για να πρώτη ύλη για να κατασκευάσει τελικά το ρούχο που υπάρχει στην αγορά της Καρδίτσας. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι οι επιπτώσεις είναι σφαιρικές. Τούτο το Υπουργείο και η δίκη σημερινή του ηγεσία δεν έχουν καταλάβει αυτό το μηχανισμό παραγωγής και την αλυσίδα. Είναι αυτό που εξηγούσαμε από την αρχή, ότι πρέπει τα μέτρα να είναι εμπροστοβαροί πριν καταρρεύσει το σύστημα παραγωγής. Αυτό λέγαμε. Τώρα βρισκόμαστε δικαιωμένοι. Να το κάνουμε τι? Να το κάνουμε τι το ότι δικαιωθήκαμε μήνες μετά? Δεν ακούνε κιόλας. Και αν δεν θέλουν να ακούσουν την αντιπολίτευση, είναι δικαίωμά τους. Ας ακούσουν τουλάχιστον την κοινωνία. Μην μένουν στη γυάλα τους και ακούν αυτούς που τους ψιθυρίζουν ωραία λόγια στα αυτή. Γιατί αυτό συμβαίνει με αυτή την Υπουργείο, με την ηγεσία του Υπουργείου. Στη δικιά μου τη θητεία και στον κύριο Αποστόλου. Αλλά τουλάχιστον για τη δικιά μου μπορώ να μιλήσω και ξέρω. Ακούσαμε όλο τον κόσμο. Ξέρετε καλά ότι από τον έκτο όροφο, από το γραφείο μου στο Υπουργείο, πέρασε πάρα πολύ κόσμος. Συν τις συναντήσεις που είχαμε σχεδόν σε όλους τους νομούς της Ελλάδας. Ακούγαμε τον κόσμο. Μπορεί να μην καταφέραμε να τα λύσουμε όλα μέσα σε αυτό το χρονικό διάστημα και μέσα θυμάστε πώς ήταν η χώρα, μέσα στα μνημόνια έτσι όπως μας παραδόθηκε το 2014, αρχές του 2015. Όμως καταφέραμε, στήσαμε τη χώρα όρθια, γεμίσαμε τα ταμεία με 37 δισεκατομμύρια και λύσαμε μια σειρά από προβλήματα τα οποία τώρα πια θεωρούνται δεδομένα. Θυμηθείτε ποια ήταν τα αιτήματα των μπλόκων το 2016. Όλα αυτά τα ζητήματα, στη μεγάλη τους εκείνα τα ζητήματα, έχουν λυθεί. Όχι ότι λύθηκε το αγροτικό πρόβλημα. Τώρα όμως είμαστε στην καρδιά. Μιλάμε σε τελείως διαφορετική βάση και πολύ χειρότερη κατάσταση πλέον. Εδώ υπάρχει ένα ζήτημα, θα ήθελα να το θέσω. Το είδαμε με την έκτακτη ενίσχυση των ελαιοπαραγωγών. Το ξέρετε πολύ καλύτερα, μιας και κατάγεστε από ελαιοπαραγωγική περιοχή. Θα το δούμε ενδεχομένως, να το πούμε και αυτό στους φίλους τηλεθεατές και εμείς εδώ στη δική μας την περιφέρεια, με το αν θα δοθεί τελικά έκτακτη ενίσχυση στο βαμβάκι. Έχει σχέση με τους ετεροεπαγγελματίες.
Έχω εδώ και αρκετό χρονικό διάστημα όπου λαμβάνω πολλά μηνύματα από φίλους έτερο επαγγελματίες αγρότες, μη κατά κύριο επάγγελμα αγρότες, οι οποίοι για την ελαιοενίσχυση είναι εκτός. Επειδή προκρίθηκε η ενίσχυση να δοθεί μέσα από το ΠΑΑ, όπου εκεί πάει στους κατ' επάγγελμα. Όμως κατά κύριο επάγγελμα, ναι. Υπάρχει τέτοια έτσι δυσαρέσκεια. Μιλάμε και περισσότερο την εισπράττω εδώ, τη δική μας την περιοχή που έχει ελιές στο Δήμο των Ντεμπών, αλλά και από άλλες περιοχές της χώρας. Τώρα, και από την Κρήτη υπάρχει μεγάλη δυσαρέσκεια. Και από την Κρήτη, ναι. Τώρα, εδώ σε εμάς, εάν χορηγηθεί, λέω, στην ενίσχυση στο Βαμβάκι, και επειδή υπάρχουν διάφορα σενάρια να πάει και αυτό μέσω του ΠΑΑ, μέσω αυτού του μέτρου, αυτομάτως θα αποκλειστούν και οι μη κατά κύριο επάγγελμα αγρότες. Αυτό που λέω εγώ τώρα και προσπαθώ να εκφράσω, όχι να εκφράσω, να μεταφέρω την αγωνία και τον προβληματισμό και τη δυσαρέσκεια αυτών των ανθρώπων που ενδεχομένως δεν θα μπορέσουν να έχουν πρόσβαση σε αυτή την ενίσχυση, την πολυπόθητη, δεν είναι για αυτόν τον γιατρό, τον δικηγόρο, τον ετεροεπαγγελματία, αλλά η αγωνία είναι για έναν μεροκαματιάρη, έναν μικροσυντήρητο, έναν άνθρωπο ο οποίος προσπαθεί να τα φέρει βόλτα, κατοικεί στο χωριό. Γιατί ξέρουμε και πάρα πολλούς αγρότες οι οποίοι μένουν στην πόλη και έχουν τα χωράφια στο χωριό. Κατοικούν στο χωριό αυτοί οι ετεροεπαγγελματίες και παράλληλα, όπως προανέφερα, προσπαθούν να τα φέρουν βόλτα και θα ήθελαν και αυτή την ενίσχυση. Εάν προκληθεί ενίσχυση μέσω ΠΑΑ, το ξεχνάνε. Και στην Καρδίτσα, παράδειγμα, στον γειτονικό νομό, έχουμε πάρα πολλούς βάμβακο παραγωγούς οι οποίοι είναι μη κατά κύριο επάγγελμα. Πολύ σωστά τα λέτε. Ναι, ναι. Να το διαχωρίσουμε αυτό, έχετε απόλυτο δίκιο. Αν δοθεί όπως δόθηκε στους ελαιοκαλλιεργητές μέσω του προγράμματος αγροτικής ανάπτυξης, το πρόγραμμα αγροτικής ανάπτυξης αφορά μόνο τους κατά κύριο επάγγελμα αγρότες. Όπως τα σχέδια βελτίωσης, όπως όλα τα προγράμματα που ξέρουμε. Το δεύτερο. Μήνυμα και από Λέσβο, λέει, μεγάλη δυσαρέσκεια, μας παρακολουθούν και από Λέσβο. Προφανώς ελαιοκαλλιεργητές θα είναι ο φίλος. Στην Λέσβο ή στην Κρήτη ή σε όλα τα νησιά, ξέρετε τι γίνεται. Όλοι έχουν και μία μικρή ή μεγαλύτερη, συνήθως μικρή όμως, ξενοδοχειακή αγροτουριστική μονάδα. Αυτό τους καθιστά μη κατά κύριο επάγγελμα αγρότες και αυτόματα τους αποκλεί από το πρόγραμμα. Γι' αυτό έχει δίκιο ο ακροατής σας από τη Λέσβο. Έλεγα το εξής όμως, ότι αν πραγματικά θέλουμε να στηρίξουμε την παραγωγή, γιατί είναι αυτό που είπατε, άνθρωποι που έχουν, κάνουν ημερομίσθια και δεν είναι κατά κύριο επάγγελμα ή έχουν ένα μαγαζί στο χωριό, ένα καφενείο, ένα κουρίο, ένα μικρό μανάβικο κτλ. Όλοι αυτοί αποκλείονται. Αν θέλαμε, το Υπουργείο είχε πρόθεση να στηρίξει τους παραγωγούς, θα μπορούσε να βάλει ένα εισοδηματικό κριτήριο, βέβαια όχι στο πρόγραμμα αγροτικής ανάπτυξης, σε άλλο μέτρο. Yes. Να βάλει ένα πλαφόν εισοδήματος και να πει όσοι είναι παραγωγοί, δηλώνουν στο ΟΣΔΕ. Αλλά και το εισόδημά τους είναι μέχρι τόσο, αυτοί είναι εντός προγράμματος. Λύσεις υπάρχουν. Όπως επίσης, να σχολιάσουμε για την επιστρεπτέα προκαταβολή που είπατε πριν από λίγο, αν μου επιτρέπετε. Μπήκε όρος ότι θα πρέπει για να είναι κάποιος δικαιούχος της επιστρεπτέας προκαταβολής, που είναι δάνειο παρεμπιπτόντος, επιστρεπτέα είναι, όσο και ένα μέρος του αν χαριστεί και τα λοιπά, εγγράφεται στο ιδιωτικό χρέος και αποτελεί ιδιωτικό χρέος που θα κληθεί να του γυρίσει πίσω. Εν πάση περιπτώσει, στην τέταρτη μπήκαν οι αγρότες, αλλά μόνο οι κατά κύριο επάγγελμα, οι οποίοι είναι στο κανονικό καθεστώς ΦΠΑ. Μα τι σχέση έχει ο ΦΠΑ με το κατά κύριο επάγγελμα? Δηλαδή, οι κατά κύριο επάγγελμα αγρότες, οι οποίοι είναι στο ειδικό καθεστώς ΦΠΑ, αποκλείστηκαν. Αυτό είναι άλλο οξύμορο, κύριε Ραχουβέτη. Και αυτό είχα με ένα φίλο λογιστή από Καρδίτσα μέσα στο Facebook. Κάναμε έτσι λίγο ένα διάλογο. Ρωτώ το εξής. Δηλαδή, έχουμε έναν αγρότη, κατά κύριο επάγγελμα αγρότη, ο οποίος είναι στο κανονικό καθεστώς και έχει ετήσιο εισόδημα καθαρό, βγάζει 4.000 ευρώ. Γιατί η πλειοψηφία των παραγωγών, σύμφωνα με τις φορολογικές δηλώσεις, εκεί πέρα κοντά είναι, στα 5-6-7 χιλιάρικα είναι η πλειοψηφία του 80%. Και έχουμε έναν παραγωγό κατ' επάγγελμα αγρότη, ο οποίος είναι στο ειδικό καθεστώς, με 4.000 ευρώ εισόδημα. Ο ένας ενισχύεται, ο άλλος δεν ενισχύεται. Και οι δύο κατά κύριο επάγγελμα αγρότες είναι. Ακριβώς.
Μα σε αυτό το πρόγραμμα δεν μπόρεσα να καταλάβω ποτέ τη λογική και δεν μας εξηγήθηκε παρά τις ερωτήσεις που κάναμε. Γιατί για όλες αυτές τις απορίες που συζητάμε τώρα, έχουμε κάνει ερωτήσεις στη Βουλή, τις οποίες τις υπογράφουν μάλιστα και πολύ μεγάλος αριθμός βουλευτών της αντιπολίτευσης, του ΣΥΡΙΖΑ. Έχουμε ρωτήσει λοιπόν και δεν μας έχει δοθεί απάντηση γιατί είναι κριτήριο ένταξης ή αποκλεισμού το σε ποια κατηγορία βιβλίων ΦΠΑ ανήκει ένας αγρότης. Δεν μας απαντήθηκε ποτέ. Το κριτήριο έπρεπε να είναι πολύ ωραία κατά κύριο επάγγελμα ναι ή όχι, ή κατά κύριο επάγγελμα ας μπαίνουν, μπορούν να μπουν εισοδηματικά, αλλά το να υπάρχει κριτήριο ένταξη στο κανονικό ή ειδικό καθεστώς ΦΠΑ που είναι απόλυτα νόμιμο, έτσι, και είναι, μάλιστα υπάρχει και συγκεκριμένες προϋποθέσεις, όπως σωστά είπατε πριν, έτσι. Το 15.000 τζίρος ή 5.000 επιδοτήσεις, και να αποκλείεται γιατί με ένα κριτήριο το οποίο είναι ακατανόητο τι σχέση μπορεί να έχει στο διαχωρισμό των κατά κύριο επάγγελμα αγροτών σε δύο κατηγορίες. Μάλιστα. Τι να πω τώρα. Πάντως αυτό, επιτρέψτε μου ένα σχόλιο αν θέλετε ακόμα. Φαίνεται ότι η κυβέρνηση, γιατί αν κρίνουμε με τους αλλιείς που λέγαμε, είχε κριτήριο αποκλεισμού την ύπαρξη VMS ERS, το ρηφορικό σύστημα, ή μια σειρά άλλα κριτήρια. Φαίνεται ότι κάποιος εγκέφαλος πρώτα βάζει τα κριτήρια αποκλεισμού και μετά τα βάζει τα κριτήρια ένταξης. Δεν εξηγείται διαφορετικά. Προφανώς είναι θέμα χρημάτων, αυτό νομίζω ότι είναι γνωστό, και λογικό είναι από τη στιγμή που είναι θέμα χρημάτων να υπάρχουν διάφοροι κόφτες, να δημιουργούνται διάφοροι κόφτες. Αυτοί οι κόφτες όμως, βλέπουμε σε άλλες κοινωνικές τάξεις, εύπορες, δεν υπάρχουν αυτοί οι κόφτες. Ακριβώς. Αυτό είναι το ζήτημα. Ότι αν κάποιος ήθελε να πει ότι είναι θέμα χρημάτων, θα μπορούσε να βάλει σειρά προτεραιότητας, θα μπορούσε με άλλα κριτήρια, πιο αντικειμενικά και πιο κοινωνικά δίκαια, να πει ότι παιδιά αυτά έχουμε, αυτά μπορούμε να μοιραστούμε. Και μιας και μιλάμε για θέμα χρημάτων και είναι η μέρα ψήφισης του προϋπολογισμού, να επισημάνουμε ότι στο νέο έτος δεν προβλέπονται χρήματα στον κρατικό προϋπολογισμό για στήριξη από την πανδημία. Και μάλιστα ο κύριος Κυλακάκης, αν δείτε το βίντεο της ομιλίας μου, ο κύριος Κυλακάκης την ώρα που το επισήμανα αυτό από το βήμα της Βουλής, είπε δεν θα πάθουν ζημίες οι αγρότες το 2021. Δηλαδή το τρίτο κύμα της πανδημίας και το συνεχιζόμενο lockdown δεν θα αγγίξει τους αγρότες. Για τους αγρότες θα είναι όλα καλά. Αυτή είναι η κυβέρνηση που έχουμε σήμερα. Για το δεύτερο κύμα, κάποιοι πίστευαν ότι δεν θα υπάρχει δεύτερο κύμα πανδημίας γενικότερα, όχι μόνο για τους αγρότες. Αλλά τώρα πιστεύουν ότι θα υπάρχει και τρίτο οι ίδιοι που δεν το πίστευαν. Μάλιστα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Εδώ είμαστε, ο καθένας βλέπει, κρίνει, κυρίως ο καθένας βιώνει τα της τσέπης του και ακριβώς τα της πολιτικής που εισπράττει από τις γενικότερες πολιτικές. Θα ήθελα να πάμε πολύ γρήγορα στο θέμα του κόστους παραγωγής, κύριε Υπουργέ. Σε σχέση τώρα, ενώ περιμέναμε χρόνο σύντον χρόνο να μειώνεται το κόστος παραγωγής, βλέπουμε να θεσπίζονται μέτρα τα οποία το αυξάνουν και το αυξάνουν εν μέσω πάλι πανδημίας. Αυτό είναι δηλαδή πάλι έτσι το παράτερο. Εν μέσω πανδημίας, αντί να ελαφρυνθεί, αυξάνεται το κόστος. Από πρώτη του χρόνου κιόλας, εν μέσω δευτέρου κύματος και πηγαίνοντας στο τρίτο, το κόστος παραγωγής, όπως είπατε, στο πετρέλαιο αυξάνεται με τον ειδικό φόρο που μπαίνει, το πράσινο τέλος, το οποίο δεν είναι υποχρέωση ευρωπαϊκή, μπαίνει γιατί το ταμείο βγήκε μείον των ανανεώσιμων πηγών, μπαίνει φόρος πάνω στο αυτό πετρέλαιο. Αυτό το ταμείο, κύριε Υπουργέ, πάντως πώς γίνεται να υπάρχει έλλειμμα κάθε φορά που είναι ο κύριος Χατζηδάκης, γιατί και στην προηγούμενη τετραετία πάλι ο κύριος ήταν αυτός στο Υπουργείο Περιβάλλοντος και δημιουργήθηκε έλλειμμα. Το έλλειμμα αυτό στη δική σας διακυβέρνηση, θυμάμαι ότι ισοσκελίστηκε και τώρα ξαναδημιουργήθηκε. Και πάει πάλι να βγει αυτό το έλλειμμα μέσα από τις πλάτες των παραγωγών. Σωστά. Ναι. Ακριβώς έτσι όπως τα λέτε, το ταμείο με την επιθετία ΣΥΡΙΖΑ έγινε πλεονασματικό. Ξανά με κύριο Χατζηγάκη, πάλι έγινε ελληματικό.
Σωστά, σωστά. Κάτι συμβαίνει λοιπόν και βρίσκεται μια τρύπα σε αυτό το ταμείο. Αυτό όμως είναι το, αν θέλετε, το ελαφρό της υπόθεσης. Το σοβαρό είναι ότι όχι μόνο δεν υπάρχουν, δεν προβλέπονται μέτρα μόνιμης μείωσης του κόστους παραγωγής, όπως το αγροτικό πετρέλαιο, το οποίο σήμερα παρεμπιπτόντως ο πρώην Πρωθυπουργός, ο Αλέξης Τσίπρας, στην ομιλία του το επανέφερε για πολλωστή φορά. Το αγροτικό πετρέλαιο, την επιστροφή του ειδικού φόρου κατανάλωσης στο αγροτικό πετρέλαιο, υπάρχει νέο χαράτσι που ξεκινάει από πρώτη του χρόνου. Συν, να το πούμε, γιατί η Θεσσαλία είναι πρωτοπόρος στα φωτοβολταϊκά, συν τις έξτρα χρεώσεις στα αγροτικά φωτοβολταϊκά, συν το ότι οι ενεργειακές κοινότητες πηγαίνουν πίσω. Yes. Βλέπετε λοιπόν πόσο νοιάζονται για τους αγρότες αυτή την κυβέρνηση. Πάνω σε αυτό να πούμε, γιατί σε αυτό έκανα και μια αρθρογραφία στο site που έχουμε και στα social media, κύριε Υπουργέ, σε σχέση με εγώ το ονόμασα σφαγή των αγροτικών φωτοβολταϊκών και των μικρομεσαίων επενδυτών των ΑΠΕ, των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Δηλαδή, βάζω τους ανθρώπους, αυτούς οι οποίοι είναι οι λεγόμενοι μικροί παίκτες, τους βάζουν μέχρι 31 δωδεκάτου να έχουν πλήρη φάκελο, δηλαδή θα πρέπει αυτός ο φάκελος για να είναι πλήρης και να κατατεθεί στον ΔΔΕ, θα πρέπει να έχει και την βεβαίωση, τη γνωμοδότηση μάλλον, ένα έγγραφο από τη ΔΑΟΚ που να πιστοποιεί αν η γη αυτή είναι υψηλής παραγωγικότητας ή όχι. Αυτό όμως το έγγραφο απαιτεί 2-3-4 μήνες να το πάρεις. Δεν υπάρχει ούτε μία στο εκατομμύριο να μπορέσουν αυτοί οι άνθρωποι να πάρουν τέτοια βεβαίωση μέχρι 31 δωδεκάτου. Και θα τους βάλω αυτούς τους ανθρώπους. Ναι, εν μέσω περιοριστικών ανθρώπους... μέτρων. Πώς? Εν μέσω περιοριστικών μέτρων. Εν μέσω περιοριστικών. Καλά, ακόμα χειρότερο. Έτσι. Ούτε ο αγρότης μπορεί να πάει να το ζητήσει να έχει συναλλαγή με την υπηρεσία, ούτε η υπηρεσία λειτουργεί όπως λειτουργούσε πριν. Ακριβώς. Στον μέτρο. Τώρα, για να το δώσουμε να καταλάβουν στους φίλους τηλεθεατές, δηλαδή βάζουν τους αγρότες και τους μικρούς επενδυτές των ΑΠΕ της ενέργειας, ουσιαστικά με αυτό μέχρι 31 δεκάτου τους αποκλείουν, δεν μπορούν να καταθέσουν φάκελο, και θα τους βάλουν από πρώτη πρώτου να διαγωνιστούν μαζί με τα μεγαθύρια, να μην αναφέρω τα επίθετα τώρα, της ενέργειας, για να μπορέσουν να πάρουν μια τιμή. Ποια τιμή? Δεν θα τους συμφέρει αυτή η τιμή. Ενώ τώρα, μέχρι 31 δεκάτου, θα μπορέσουν να έχουν μια σταθερή και με βάση αυτό που θεσπίσατε εσείς, μια αυξημένη τιμή στα φωτοβολταϊκά, στην ενέργεια, το ρεύμα. Λοιπόν, εδώ γίνεται συγκυριολεξία σφαγή των μικρών. Και για τις κοινότητες. Και για τους αγρότες. Ακριβώς. Ναι. Έτσι. Ακριβώς. Που εκεί πραγματικά αυτό που λείπει από αυτή την κυβέρνηση είναι και ένα σχέδιο. Ό,τι γίνεται, είτε γίνεται πρόχειρα, είτε εξυπηρετεί άλλα συμφέροντα. Όπως σωστά λέτε, πραγματικά όλα αυτά με τον τρόπο τους οδηγούν τα πράγματα στους μεγάλους παίχτες. Γιατί έγινε η αύξηση, επετράπηκε η εγκατάσταση ενός μεγαβάτ σε γη υψηλής παραγωγικότητας. Για τους αγρότες όμως προβλέπεται αυξημένη τιμή μέχρι μισό μεγαβάτ. Έτσι, άρα έτσι. Τι σημαίνει? Πάσα στους μεγάλους. Και μια σειρά άλλα μέτρα. Αυτά που είπατε τώρα και μια σειρά άλλα μέτρα. Όπως επίσης με τις λαϊκές αγορές. Όπως επίσης με τα μικρομάγαζα που κλείνουν ενώ τα σούπερ μάρκετ δουλεύουν ενόχλητα. Και οι τράπεζες. Εκεί δεν μεταδίδεται ο κορονοϊός. Ακριβώς. Ή το click away. Ποιο μικρομάγαζο θα κάνει, θα πουλήσει πουκάμισο, για να μην πούμε άλλα είδη ρουχισμού, πουκάμισα χωρίς να κάνει πρόβα κάποιος. Ακριβώς. Για ποιους έγινε λοιπόν? Για αυτούς που ήδη είχαν στημένο δίκτυο πώλησης μέσω ίντερνετ. Απλά επειδή πιέστηκαν οι ταχυμεταφορές, δίνει τη δυνατότητα να κάνουν και παράδοση απ' έξω. Για να μην μας κοροϊδεύει κανένας. Κύριε Υπουργέ, θα ήθελα να σχολιάσουμε πριν κλείσουμε και το θέμα της νέας Εθνικής Ένωσης Αγροτικών Συνεταιρισμών, την ΕΘΕΑΣ, να το συνηθίζουμε σιγά σιγά. Πρόσφατα έγινε, πριν λίγες μέρες έπεσαν οι σχετικές υπογραφές, γίνεται και μαθαίνω τώρα ότι υπάρχουν από την νέα
Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών κοιτάζουν σε πανελλαδικό επίπεδο να μπορέσουν να τηλεφωνούν, να γίνονται διαβουλεύσεις για να μπορέσουν να μπουν και άλλοι συνεταιρισμοί μέσα. Ένα σχόλιο θα ήθελα επ' αυτού, πώς βλέπετε, γιατί είναι με βάση ένα νομοθέτημα του κυρίου Βορύδη, αν είναι σε σωστή κατεύθυνση, αν χρειάζεται κάποια τροποποίηση, κάποια αλλαγή. Κοιτάξτε, εμείς είχαμε εκφράσει τις αντιδράσεις μας από την αρχή, γιατί ό,τι νομοθετήθηκε σχετικά με συλλογικότητες, είτε αυτό ήταν η Εθνική Ένωση, είτε αυτό ήταν οι διεπαγγελματικές, στην πραγματικότητα περιόριζαν την αντιπροσωπευτικότητα των συμμετεχόντων. Είδατε τι έγινε με τις διεπαγγελματικές. Έγινε ένας μεγάλος σκόπος για να φτάσουμε κοντά στην ίδρυση της διεπαγγελματικής της ΦΕΤΑΣ. Με την αλλαγή της κυβέρνησης κατέβηκε το ποσοστό συμμετοχής των πραγματικών παραγωγών και βρέθηκαν όλοι οι παραγωγοί φέτας, όλοι οι παραγωγοί γάλακτος εκτός και έμειναν μόνο οι βιομηχανίες να μπορούν να φτιάξουν τη διεπαγγελματική φέτας που ούτε αυτή προχώρησε. Προχώρησε όμως η διεπαγγελματική ελιά. Δεν έχουμε διεπαγγελματική. Και, καν δεν έχουμε διεπαγγελματική. Παρόλο που κόπηκε και ράφτηκε στα συμφέροντα των μεγάλων γαλακτοβιομηχανιών, για να τα λέμε όλα, αλλάζοντας τη δική μου οικία με νόμο, παρόλο που κόπηκε λοιπόν στα συμφέροντά τους, και πάλι δεν έχουμε διεπαγγελματική. Έτσι με την Εθνική Ένωση τώρα, βλέπουμε ότι με βάση ως κριτήριο το τζίρο που λέγαμε, μόνο μερικές μεγάλες ενώσεις οι συνεταιριστικές οργανώσεις που πιάνουν το 51% του τζίρου, του πανελλαδικού τζίρου, μπορούν να ιδρύσουν, να φτιάξουν την Ένωση. Ναι. Αφήνοντας τη μεγάλη πλειοψηφία των συνεταιριστικών οργανώσεων απ' έξω, που αντιπροσωπεύουν και το μεγαλύτερο κόσμο που αγωνιά να ζήσει. Βλέπετε ότι υπήρχαν στην πραγματικότητα δύο οργανώσεις που λειτουργούσαν σαν σωματεία. Ήταν η Νέα Πασαγιές και η ΣΑΣΟΕ. Βλέπουμε ότι η μία από τις δύο, η ΣΑΣΟΕ συγκεκριμένα, δεν συμμετέχει σε αυτό το εγχείρημα. Και αυτό το λέω όχι ότι η μία ήταν καλή, η άλλη ήταν κακή. Και οι δύο ήταν δύο σωματεία που αντιπροσώπευαν συνεταιριστικές οργανώσεις. Το να μένει μία από τις δύο απ' έξω δεν είναι σωστό. Δεν είναι καλό. Άρα κάτι υποκρύπτει αυτό. Τώρα τι ακριβώς, τέλος πάντων. Αυτό σε κάθε περίπτωση, είτε υποκρύπτει είτε δεν υποκρύπτει κάτι, σε κάθε περίπτωση θα έπρεπε να μην προχωρήσει το εγχείρημα αν δεν υπάρχει συνεννόηση και να βρεθεί ένας κοινός βηματισμός. Έστω και με τον τρόπο που νομοθετήθηκε αυτό. Κατανοητό. Έτσι, γιατί αυτό, πολύ σωστά το λέτε, μας βάζει σε δεύτερες σκέψεις. Και δεν πρέπει να ξεκινάμε έτσι. Λοιπόν, κύριε Υπουργέ, φτάσαμε στο τέλος. Έχουμε πολλά θέματα, είχαμε πολλά θέματα να συζητήσουμε, αλλά εδώ θα είμαστε σε μεταγενέστερη εκπομπή, είτε πριν το νέο έτος, είτε μετά, να τα θίξουμε και να τα αναλύσουμε. Να σας ευχαριστήσω θερμά για την παρουσία σας εδώ και να σας ευχηθώ χρόνια πολλά, καλές γιορτές να έχουμε. Σας ευχαριστώ για τη φιλοξενία, να ευχηθούμε σε όλους να έχουν υγεία, καλές γιορτές, να προσέχουν, γιατί αν περιμένουν προστασία από την κυβέρνηση, ο κόσμος μάλλον θα πρέπει να αυτοπροστατευτεί. Εδώ πάει η ατομική ευθύνη, ναι, δεν είναι θέμα ατομική. Ελλείψη κρατικής ευθύνης επικρατεί η ατομική ευθύνη. Να έχετε καλές γιορτές όλοι και ας ελπίσουμε ότι ο νέος χρόνος θα φέρει τη λευτεριά. Μακάρι. Λοιπόν, να είστε καλά. Καλή σας νύχτα. Λοιπόν, αυτά και με τον κύριο Αραχοβίτη. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επανερχόμαστε με τον Σοκράτη τον Αληφτήρα και τον Κώστα τον Χατζή από την Πανελλαδική Επιτροπή των Μπλόκων. Εδώ είμαστε φίλες και φίλοι τηλεθεατές, στο δεύτερο μέρος της εκπομπής Θεσσαλική Γη. Πάμε να καλησπερίσουμε τους καλεσμένους μας, τους αγρότες. Από τα Φάρσαλα είναι μαζί μας ο Σοκράτης ο Αληφτήρας, εκπρόσωπος τύπου της Ενωτικής Ομοσπονδίας Αγροτικών Συλλόγων Ομού Λάζης. Καλησπέρα κύριε Αληφτήρα. Καλησπέρα κύριε Αθανασιάτη, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Από το Τύρναβο, από την περιοχή του Αργυροπολίου, ο πρόεδρος του Αγροτικού Συλλόγου Αργυροπολίου, ο Κώστας ο Χατζής, και οι δύο μέλη της γραμματείας της Πανελλαδικής Επιτροπής των Μπλόκων. Να σας καλησπέρασω και εσάς κύριε Χατζή. Καλησπέρα κύριε Αθανασιάδη.
Καλησπέρα και στους τηλεθέτες. Να είστε καλά. Θα ξεκινήσουμε, μάλλον πριν ξεκινήσουμε, επειδή ζούμε στην κοινωνία των social media, πριν από λίγο είδα ένα μήνυμα που μου λέει κάποιος φίλος αγρότης, μα τι είναι αυτά που λέτε, λέει, εμείς στην επιστρεπτέα προκαταβολή την πήραμε όλη, λέει, η παραγωγή που έχουμε βιβλία εσόδων εξόδων. Απλά έτσι να απαντήσω λίγο σε αυτόν τον φίλο που μας παρακολουθεί και τώρα και στην εκπομπή. Έκανα και μια ανάρτηση στο Facebook ότι με βάση τα στοιχεία του Υπουργείου Οικονομικών εμφανίζονται ως οι πολυπληθέστερες ομάδες πολιτών που έλαβαν την επιστρεπτέα προκαταβολή οι βάμβακο καλλιεργητές. Συγκεκριμένα 8.879 βάμβακο καλλιεργητές μοιράστηκαν 8,9 εκατομμύρια ευρώ, αυτό αναφέρουν τα στοιχεία. Η εγώ προβατοτρόφοι είναι δεύτερη κατηγορία πολυπληθέστερη με 8.354 παραγωγούς, δικαιούχους, μοιράστηκαν και αυτοί 8,6 εκατομμύρια. Τρίτη ομάδα είναι οι ταξιτζίδες. Και λέω τώρα εγώ στον φίλο και κατ' επέκταση προς όλους, δηλαδή η κατ' επάγγελμα βαμβακοπαραγωγή σε όλη την Ελλάδα είναι 8.876 και η εγωπροβατοτρόφοι σε όλη την Ελλάδα είναι 8.354. Εάν είναι τόσοι, εντάξει. Αλλά το θέμα είναι δεν είναι τόσοι. Είναι άλλες επί 4-5 φορές, ειδικά για τους εγωπροβατοτρόφους. Λοιπόν, αυτά έτσι παρενθετικά. Κύριε Αληφτέρα, κύριε Χατζή, πρόσφατα είχατε και συγκεκριμένα στις 3 Δεκεμβρίου είχατε μια τηλεδιάσκεψη της Γραμματείας της Πανελλαδικής Επιτροπής των Μπλόκων, όπου εκεί πάρθηκαν κάποιες αποφάσεις. Θα ήθελα επ' αυτού να συζητήσουμε και να μας αναφέρετε τι ακριβώς συζητήσατε, ποιο είναι το αυτό που θέλετε να εμφανίζετε, να βγάλετε προς τα έξω, ποιο είναι το μεγαλύτερο θέμα που σας συζητήσατε στην συνάντηση σε αυτή την τηλεδιάσκεψη, τα αιτήματά σας και αν υπάρχει κάποιος προγραμματισμός δράσεων από την πλευρά σας. Όποιος θέλει ξεκινάει. Κύριε Αθανασιάδη, να σας πω, να κάνω καταρχήν δύο παρατηρήσεις πάρα πολύ γρήγορες και μετά να μπω στις αποφάσεις που πήρε η Πανελλαδική Σύσκεψη των Μπλόκων που έγινε με τηλεδιάσκεψη. Πρώτον, πριν 15 μέρες είδα μια ανακοίνωση της Διεπαγγελματικής Βάμβακος και είδα και κάποιον συνάδελφό μας, τον οποίο φιλοξενήσατε στην εκπομπή, ο οποίος αναρούσε το κείμενο, ότι στο κείμενο έγραφε ότι να εξαιρεθούν από τις περιοχές, αν θα δοθεί κάποιο κορονοβοήθημα ή του Βαμπάκη, να εξαιρεθούν οι πληγές περιοχές, δηλαδή τα Φάρσαλα και η Καρδίτσα. Να πω δηλαδή στο συντάκτη αυτής της επιστολής ότι τόσα χρόνια στο σχολείο και στο πανεπιστήμιο και τα ελληνικά μάθαμε να γράφουμε καλά. Και να τα καταλαβαίνουμε και να τα κατανοούμε. Δυστυχώς γι' αυτό. Η επιστολή το έγραφε ξεκάθαρα ότι λόγω καλής πληρωμής εντός αγωγικών του ΕΛΓΑ και καλών αποζημιώσεων θα έπρεπε αυτές οι περιοχές να εξαιρεθούν. Και εγώ ρωτάω, κύριε Αθανασιάδη, οι συνάδελφοί μας οι αγρότες που βρίσκονται μέσα σε αυτή τη διεπαγγελματική επιτροπή, στην διεπαγγελματική ομάδα αυτή, συμφωνούν με το συντάκτη της επιστολής? Ήταν ενήμεροι για αυτή την επιστολή? Γιατί το ξέρετε ότι εγώ προσωπικά θεωρώ ότι είναι λίγο περίεργος ο ρόλος αυτής της επαγγελματικής και δεν νομίζω ότι είναι υπέρ του αγρότη. Και τι εννοώ? Δεν τους είδα τους συναδέλφους μου αγρότες πριν 2 χρόνια, όταν τα βαμβάκια ήταν πολύ ποιοτικότερα και πολύ ανώτερα, να βγάλουν μια επιστολή κατά των οικοκυστών οι οποίοι βρίσκονται μέσα σε αυτή την επαγγελματική επιτροπή και να ζητά να πληρωθεί το ποιοτικό βαμβάκι όταν βγαίναμε από εδώ 39-40. Το κλείνω αυτό το σημείο. Δεύτερο σημείο που θέλω να κάνω μια παρατήρηση είναι το θέμα του ΕΛΓΑ που βάλαμε. Έχουν περάσει 40 μέρες από τότε που έχουν πληρωθεί η παραγωγή των Φαρσάλων που πήραν το 100% των αποζημιώσεων με τον τρόπο που έγιναν οι πληρωμές. Έχουν περάσει περίπου 40 μέρες. Φως στο τούνελ δεν βλέπουμε για καινούργια πληρωμή πριν τις γιορτές. Σας άκουσα στον πρόλογό σας τι είπατε. Εμείς εδώ δεν βλέπουμε να υπάρχει κάποιο φως. Το ξέρετε, να κάνω μια επισήμανση ότι υπάρχουν παραγωγοί οι οποίοι συνέλεξαν 50-80 κιλά βαμπάκι β' ποιότητας και δεν έχουν πληρωθεί ούτε 1 ευρώ αποζημίωση από τον ΕΛΓΑ. Τότε είχατε φιλοξενήσει την εκπομπή σας και είχαμε πει κάποια πράγματα πώς έγιναν οι πληρωμές. Είχαμε βγάλει ένα κείμενο και το είχαμε στείλει στα μέσα και εγώ ίδιος το έκανα κοινοποίηση και στον κύριο Λικουρέτζο, τον πρόεδρο του ΕΛΓΑ. Πέρασαν 40 μέρες από τότε, δεν είδαμε καμία απάντηση. Ποιες ήταν οι ερωτήσεις που του θέταμε? Γιατί πήραμε σε φωτογραφίες
από τη Δευτέρα 21 Σεπτεμβρίου και όχι από τις 19 Σεπτεμβρίου που έγινε η πλημμύρα. Και δεύτερον, να μας θέσει πώς έγινε η οριοθέτηση των περιοχών από τους επόπτες και από αυτούς που στα χωριά βοηθούσαν τους επόπτες για να κάνουν οριοθέτηση των περιοχών. Γιατί ξέρετε, οι επόπτες δεν ξέρανε σε ποια περιοχή είναι πλημμυρισμένα. Πηγαίνανε με κάποιους προέδρους, προέδρους συνεταιρισμών, αυτοί τους βοηθούσαν, τους δείχναν. Πώς έγινε αυτή η οριοθέτηση. Και ένα τρίτο ερώτημα προς τον κύριο Λικουρέτζο. Εδώ στην εκπομπή σας είχε πει ότι θα γίνει μια αντιπαραβολή των στοιχείων με τα κιλά βάμβακος που έχει παραδώσει ο κάθε παραγωγός στο οικοκυστήριο. Εγώ θα τον περιμένω μέχρι 30 Ιανουαρίου, που λέει ότι θα λήξουν οι πληρωμές του Ιανού, να κάνει αυτή την αντιπαραβολή. Και μετά 30 Ιανουαρίου, αν δεν απαντήσει, δεν βγάλει όλα αυτά τα στοιχεία στη δημοσιότητα, θα αρχίσω πλέον να υιοθετώ κι εγώ ότι αυτά που ακούγονται στην κοινωνία έξω, ότι πολιτικά συμφέροντα ήταν πίσω από αυτά. Ήδη εγώ αυτό το θέμα, κύριε Θανασιάδη, σας το λέω, δεν πρόκειται να το παρατήσω. Έχω συλλέξει ήδη πολλά στοιχεία και κάποια στιγμή που θα συναντηθούμε είτε σαν Ομοσπονδία είτε σαν Πανελλαδική Επιτροπή των Μπλόκων με τον κύριο Βορύδη και θα συζητήσουμε το θέμα του ΕΛΓΑ, θα τα θέσω υπόψη του και από εκεί και πέρα είναι ενήμερος και αρμόδιος να κάνει ό,τι αυτός νομίζει. Κλείνω αυτή την παρένθεση σε αυτά τα δύο σημεία. Θα πρέπει να αναφέρω, μια και θίξατε αυτό το θέμα, ότι το γνωρίζουν άπαντες που βλέπουν την εκπομπή αυτή, ότι όχι δεσμεύτηκε, το ανέφερε ο κύριος Λικουρέτζος, ότι θα γίνει αυτή η αντιπαραβολή, θα γίνει αυτός ο έλεγχος. Μεταγενέστερα, σε τηλεφωνική επικοινωνία που είχα μαζί του και μου είπε να το μεταφέρω στην εκπομπή, σε δεύτερο χρόνο, πάλι το επιβεβαίωσε και είπε ότι θα γίνει αυτή η αντιπαραβολή. Εγώ σαν παρουσιαστής και σαν δημοσιογράφος μένω σε αυτά. Και όπως είπατε και εσείς, θα περιμένουμε μέχρι το τέλος να δούμε αν θα γίνει ή δεν θα γίνει. Από εκεί πέρα μετά είναι άλλο θέμα. Ακριβώς. Θα περιμένουμε μέχρι το τέλος. Πιστεύουμε ότι θα γίνει. Αν δεν γίνει, υπάρχει άλλο θέμα όπως λέτε και εσείς. Εγώ προσωπικά μαζεύω στοιχεία και είναι στη διάθεση οποιανός χρειαστεί από εκεί και πέρα να δώσουμε στη δημοσιότητα και να δούμε πώς γίνονται οι πληρωμές και πώς έγιναν οι πληρωμές του ΕΛΓΑ. Κλείνουμε την παρένθεση. Τώρα, όσον αφορά την τηλεδιάσκεψη που έγινε. Στην ουσία, κύριε Αθανασιάδη, λόγω της πανδημίας και που δεν μπορέσαμε να βρεθούμε από όλη την Ελλάδα παραγωγή, αγρότες, από αγροτικούς συλλόγους, από ομοσπονδίες, είτε και με μονομένη παραγωγή, δεν μπορέσαμε να συναντηθούμε διαζώσεις. Έπρεπε να γίνει αυτή τη τηλεδιάσκεψη ώστε να γίνει μια επικαιροποίηση των ετοιμάτων και να δούμε σε ποιο σημείο βρισκόμαστε τώρα που η χώρα μαστίζεται από υγειονομική κρίση και υπάρχουν όλα αυτά τα προβλήματα. Χρόνο με το χρόνο βλέπετε τα προβλήματα, είναι γνωστό και εσάς, ασχολείστε χρόνια με τον αγροτικό τομέα, μέσα από τις εκπομπές σας, βλέπετε ότι τα προβλήματα αντί να μειώνονται, ίσα-ίσα μένουν τα ίδια και μπορώ να σας πω ότι στην περίοδο του κορονοϊού έχουν αυξηθεί κιόλας. Τι έγινε, για ποιο θέμα συζητήσαμε στην τηλεδιάσκεψη, αυτό που κάναμε, ήταν το πρώτο θέμα ήταν το θέμα του ΕΛΓΑ, σε αυτή τη δύσκολη περίοδο που είμαστε, να γίνουν οι πληρωμές σε όσους, σας τα λέω επιγραμματικά τώρα κύριε Θανασιάδη, θα συμπληρώσει και ο Κώστας μετά, θα συμπληρώσει και ο Κώστας ό,τι θέλει. Να γίνουν οι πληρωμές στο 100% άμεσες πληρωμές, ώστε να μπορέσουν οι παραγωγοί να ανακουφιστούν οικονομικά και να μπορέσουν να ταΐσουν τις οικογένειές τους. Δεύτερο θέμα ήταν το θέμα του αναπλήρωση του χαμένου εισοδήματος. Ξέρετε, κυρίως εδώ η περιοχή μας είναι βαμβακοκαλλιέργειες και οι ζημιές που είχαμε υποστεί από τον Ιαννό είναι ανεπανόρθωτες, είναι μεγάλες. Και το βαμβάκι που συλλέχθηκε ήταν β' διαλογής και πουλήθηκε με 30 λεπτά σε οικοκυστήρια και 25 με 30 λεπτά. Ζητάμε να γίνει μια αναπλήρωση του χαμένου εισοδήματος, όχι μόνο στο βαμβάκι, σε όλα τα προϊόντα που έχουν πάθει ζημιές λόγω κορονοϊού και λόγω πανδημίας. Είτε αυτό είναι στα δέντρα και στα φρούτα, είτε είναι στα αμύγδαλα, είναι σε οτιδήποτε, σε όλα τα αγροτικά προϊόντα, είναι στις ελιές, σε οτιδήποτε αγροτικά προϊόντα, να γίνει μια καταγραφή και να δούμε τι ζημιές έχει υποστεί ο κάθε τομέας και να γίνει μια δίκαιη αποζημίωση. Εδώ μπαίνει, κύριε Θανασιάδη, να κάνω μια παρένθεση, εδώ μπαίνει οι κατώτερες εγγυημένες τιμές που ζητάμε ανέκαθεν από τον κάθε υπουργό τόσα χρόνια, από τον οποιοδήποτε υπουργό βρίσκεται στο Υπουργείο, από οποιαδήποτε κυβέρνηση, και όλοι μας θέτουν το θέμα της ελεύθερης αγοράς και της παγκόσμιας αγοράς, της οικονομίας, και δεν το βάζουμε μπροστά. Ξέρετε ότι φέτος υπήρχαν παραγωγοί που πήραν 500 κιλά βαμβάκι, πληρώσανε, πουλήσαν με 25 λεπτά 100 ευρώ το στρέμμα, όταν τα έξοδα είναι 150 και πάνω. Να. Καταλαβαίνετε ότι θα πρέπει να φάνε εντός εισαγωγικών από τις επιδοτήσεις και από τους συνδεδεμένοι, οι οποίοι θα θέτουν τον Μάρτιο και τον Απρίλιο. Ανταυτού τι κάναμε, ακούγαμε ότι από τον κύριο Μητσοτάκη και από τον κύριο Βορύδη ότι είναι μια κυβέρνηση φιλοαγροτική, δίπλα στον αγρότη, ο αγροτικός τομέας και ο τουρισμός θα βγάλουν τη χώρα από το κάρο της λάσπης που είχε πέσει τόσα χρόνια στα μνημόνια. Και ανταυτού τι βλέπουμε, άκουσα και το πρώτο μέρος του κ. Χοβίτη, ψηφίστηκε ο προϋπολογισμός, συζητήσαμε και αυτό στην τηλεδιάσκεψη, γιατί είχαμε ένα προσχέδιο του προϋπολογισμού. Στον πακτολό δισεκατομμυρίων που πέφτουν για αποζημιώσεις λόγω πανδημίας, οι αγρότες παίρνουν 370 εκατομμύρια ευρώ. Δηλαδή το 1% των αποζημιώσεων που θα δοθούν για τον κορονοϊό.
Ένα θέμα αυτό. Δεύτερο θέμα. Αλήθεια, το, αγροτικό πετρέλαιο που διατυμπάνιζε ο κύριο Μητσοτάκη μαζί με γνωστού αγροτοσυνδικαλιστέ αγκαλιά στην κεντρική πλατεία τη Λάρισα, πού είναι, αν εγγράφεται πουθενά στο 2021 στον προπολογισμό, δεν εγγράφεται πουθενά. Ανταυτού τι έρχεται, έρχεται η αύξηση στον δίζελ μέσω αυτού του πράσινου τέλου. Πέρσι την ίδια εποχή, θυμάστε, κύριε Θανασιάδη, ήρθε 12% αύξηση στη τιμολόγια τη ΔΕΗ. Έτσι θέλουν να ενισχύσουν τον πρωτογενή τομέα και να τον κάνουν πλέον ανάπτυξη αυτού του τόπου. Σταματάω εδώ για να δώσω τον κόστο, στον Κώστα το λόγο να πει τα υπόλοιπα. Αλλά αυτή η κυβέρνηση, αν θέλει να αποδείξει έμπρακτα ότι ο πρωτογενής τομέας θα βγάλει τη χώρα από το τέλμα, είμαστε ο μοναδικός τομέας που παράγουμε προϊόν, κύριε Θανασιάδη. Παράγουμε προϊόντα. Και αυτό τι κάνουμε, το μόνο που κάνουμε πληρώνουμε φόρους και κάθε χρόνο έρχονται καινούριοι. Το κόστος παραγωγής πέρσι μας το αύξησαν με τη ΔΕΗ, φέτος θα μας αυξήσουμε το πετρέλαιο. Ασχέτως αν ο κύριος Μητσοτάκης ο ίδιος είχε προαναγγείλει πριν 2 χρόνια από την κεντρική πλατεία της Λάρισας την άμεση επιστροφή του φόρου πετρελαίου. Πάντως είναι ενδεικτικό της όλης κατάστασης και αυτό με προβληματίζει πάρα πολύ και να μην πω ότι με θυμώνει σφόδρα, να πω ότι με προβληματίζει. Εν μέσω πανδημίας, ακόμη και τώρα, σήμερα που μιλάμε, παρότι έχουν γίνει στη Βουλή, αυτό είναι πέρα από αγρότες κτλ. Είναι το θέμα διαχείρισης και της φιλοσοφίας. Παρότι έχουν γίνει δεκάδες επερωτήσεις στη Βουλή, υπομνήματα κτλ., τουλάχιστον στη διάρκεια της καραντίνας να μην γίνονται διακοπές στα ρεύματα και ευάλωτων κοινωνικών ομάδων, δεν έχει γίνει αποδεκτό ακόμη και αυτό. Δηλαδή το πιο ανθρώπινο, το πιο απλό πράγμα που θα μπορούσε να γίνει. Αυτό είναι που με προβληματίζει πάρα πολύ για τη μεταγενέστερη πορεία της κατάστασης. Λοιπόν, κύριε Χατζή. Θα συνεχίσω από εκεί που τελείωσε ο Σωκράτης για το αγροτικό πετρέλαιο. Δεν είναι μόνο ότι δεύτερος προϋπολογισμός που ψηφίζει η συγκεκριμένη κυβέρνηση μετά τις εξαγγελίες του κ. Μητσοτάκη στη Λάρισα για επιστροφή φόρου κατανάλωσης πετρελαίου στους αγρότες, την ίδια ώρα που δεν υπάρχει ούτε ένα ευρώ στον προϋπολογισμό για τους αγρότες για το πετρέλαιο, δίνει 370 εκατομμύρια επιστροφή φόρου πετρελαίου σε επιχειρήσεις. Εφοπλιστές και τα λοιπά. Εφοπλιστές και τα λοιπά. Είναι ακόμη ένα δείγμα γραφής στο τι πολιτική θέλει να ακολουθήσει η συγκεκριμένη κυβέρνηση και ποιος πραγματικά στηρίζει. Το να λέμε στα λόγια ότι στηρίζουμε τον πρωτογενή τομέα είναι καλό, αλλά στις πράξεις δεν το βλέπουμε ουσιαστικά να γίνεται. Επίσης, για τον ΕΛΓΑ. Πράγματι πρέπει να αποζημιωθούν οι συνάδελφοι που υπέστησαν ζημιάς από τον Ιαννό στο 100% της ζημιάς και όσο το δυνατόν γρηγορότερα. Αλλά να μην ξεχνάμε και τους υπόλοιπους παραγωγούς οι οποίοι έχουν υποστεί ζημιάς κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού ή ακόμη και της άνοιξης που μας πέρασε. Υπάρχουν περιπτώσεις παραγωγών που έχουν πάθει ολοκληρωτική ζημιά από τον παγετό της άνοιξης στο 100%. Μιλάμε για αμυγδαλοπαραγωγούς, παραγωγούς Βερίκο, Καροδάκινα, οι οποίοι δεν έχουν πράξει για τη φετινή καλλιεργητική περίοδο ούτε ένα ευρώ. Μιας και το αναφέρετε αυτό, κύριε Πρόεδρε, η αλήθεια είναι ότι από την πλευρά του ΕΛΓΑ, και καλά κάνει, θα πω εγώ, ΕΛΓΑ, δίνει όχι απλά ιδιαίτερη βαρύτητα, δίνει μονόπλευρα βαρύτητα στα θέματα της πληρωμής του Ιαννού, όπου εκεί πέρα δεν μπορεί να αφισβητήσει κανείς ότι υπάρχουν τεράστιες καταστροφές. Και καλά κάνει και εννοείται. Αλλά μένουν απ' έξω όλη αυτή η παραγωγή που αναφέρατε εσείς και δεν είναι μόνο στη δική μας περιοχή, είναι σε όλη την Ελλάδα. Δηλαδή, όλη αυτή η παραγωγή θα πληρωθούν, δεν ξέρουμε ακριβώς πότε. Τώρα το θέμα είναι ότι θα πληρωθούν μέχρι το Γενάρη 31, είναι ο στόχος να πληρωθούν αυτοί του Ιαννού. Άρα πάμε για μετά τον 31, πάμε για Φλεβάρι και δεν ξέρω πότε θα μπορούσαν να πληρωθούν όλοι αυτοί οι παραγωγοί που δεν έχουν πληγεί από τον Ιαννό. Είναι και αυτό ένα θέμα. Την ώρα που η κυβέρνηση κάνει προσλήψεις αστυνομικών εφυλάγων των πανεπιστήμια, δίνει πακτολούς εκατομμυρίων σε αεροπορικές εταιρείες, στα διόδια γιατί είχαν χάσιμο τις δηλέσεις αυτοκινήτων λόγω της πανδημίας, δεν βρίσκει τρόπο να ενισχύσει ουσιαστικά ακόμη και το πιο απλό, δηλαδή τον ΕΛΓΑ. Θα γίνουν πιο γρήγορα οι διαδικασίες, θα πάρει και άλλο προσωπικό. Όλα αυτά δεν ξέρω. Είναι προφανώς η κατεύθυνση που θέλει να ακολουθήσει η συγκεκριμένη κυβέρνηση. Επίσης, κάτι να συμπληρώσω για το τι κουβεντιάστηκε στην τηλεδιάσκεψη που είχαμε. Έντονο ενδιαφέρον από όλους τους συναδέλφους δόθηκε και για τα ζητήματα της δημόσιας υγείας. Γιατί ναι, μεν είναι τα πράγματα που μας αφορά, αν είναι της δουλειάς μας, της παραγωγής και τα προβλήματα
αγροτικής φύσεως, αλλά και δημόσια υγεία είναι κάτι που αφορά όλους. Γιατί και εμείς θα πάμε στο νοσοκομείο, δικοί μας άνθρωποι θα χρειαστούμε περίθαλψη, έχουμε υγεία τώρα, συμβεί κάτι. Κάνατε, κύριε Χατζή, κύριε Αληθέρα, πολύ καλά που δώσατε έμφαση στα θέματα της υγείας, διότι και με την πανδημία τώρα, που ουσιαστικά έχει αποκλειστεί η πρόσβαση σε νορμάλ καταστάσεις στους ασθενείς στα νοσοκομεία, τα νοσοκομεία ως επιτοπλίστων, στα νοσοκομεία ως επιτοπλίστων πήγαιναν οι αγρότες. Οι περισσότεροι αγρότες εκεί είχαν ως αποκούμπι. Τώρα, με όλο αυτό το θέμα και με την πανδημία, υπάρχουν πάρα πολλοί οι οποίοι δεν μπορούν να έχουν αυτή την πρόσβαση όπως την είχαν κανονικά, στην κανονικότητά τους. Και πέραν αυτών υπάρχει και το θέμα της ίδιας της πανδημίας. Δηλαδή και οι ίδιοι αγρότες βιώνουν αυτό το πρόβλημα, υφίσταται αυτό το πρόβλημα και πρέπει να υπάρχει πραγματικά έτσι μια πολύ μεγάλη μέρημνα από αυτό. Απλά, κύριε Αθανασιάδη, η πανδημία ανέδειξε ένα γεγονός το οποίο πλέον έχει γίνει ορατό και στον πλέον δύσπιστο, ότι το παραμύθι της ιδιωτικής υγείας, των ιδιωτικών κλινικών, το να κλείνουμε νοσοκομεία το ένα μετά το άλλο, να απολύουμε προσωπικό, κατέρευσε σαν χάρτινος πύργος. Αποδείχθηκε περίτρανα ότι μόνο το δημόσιο σύστημα υγείας μπορεί να σταθεί, να ανταπεξέλθει και εκεί να είναι το αποκούμπι για την κοινωνία. Έτσι. Είδαμε την επίταξη των ιδιωτικών κλινικών. Ποια επίταξη? Ενοικίαση και με ενίκιο πολυτελείας. Όντως, μόνο επίταξη δεν είναι. Επίταξη. Έτσι. Να συμπληρώσω, κύριε Θαλασσιάδη, σε αυτά ότι οι ενέργειες που έχουν γίνει από διάφορους συλλόγους, αγροτικούς συλλόγους, όπως έγινε στον Παλαμά στην Καρδίτσα, είχε κάνει κάποια συγκέντρωση έξω από το κέντρο υγείας του Παλαμά, ώστε να μαζί με τους υγειονομικούς για προσλήψεις, για προσλήψη ιατρικού προσωπικού και νοσηλευτικού προσωπικού, μαζί με τους γιατρούς κάνουν όπου μπορούν, κάνουν συγκεντρώσεις μέσα στα πλαίσια που επιτρέπονται σε υγειονομικά πρωτόκολλα που υπάρχουν. Και όπως πολύ σωστά είπε ο Κώστας, είδατε, έγινε επίταξη ιδιωτικών γιατρών. Με τα χίλια ζόρια βλέπαμε στις τηλεοράσεις και, με συγχωρείτε, γελούσαμε τους ιδιώτες γιατρούς να μαλώνουν με τον Υπουργό Υγείας, γιατί δεν θέλανε να γίνει επίταξη και να μεταβληθούν ιδιωτικές κλινικές σε κλινικές COVID και κορονοϊού. Όλα τα δημόσια νοσοκομεία πλέον δεν μπορεί να πάει κανένας, έχουν γίνει τα δημόσια νοσοκομεία όλα νοσοκομεία COVID. Και υπάρχει και το τραγελαφικό. Μας λέει η κυβέρνηση ότι υπάρχουν 1.200 κλίνες ΜΕΘ. Στο 90% οι πληρώτε 95 και στις ΜΕΘ είναι 600. Δεν βγαίνουν τα νούμερα, κύριε Αθανασιάδη. Κάποιος λέει ψέματα. Έτσι. Λοιπόν, να επανέλθουμε λίγο στα αγροτικά. Κύριε Χατζή, επειδή δέχομαι και κάποια μηνύματα, όχι μόνο τώρα εδώ στην εκπομπή, αλλά και σε προηγούμενο χρόνο, σχετικά με τα ροδάκινα, είναι οι συνάδελφοί σας στην περιοχή της Πέλλας, της Μαθίας, και όπως και εσείς εκεί στην περιοχή του Τυρνάβου, της δικής μας επαρχίας, που θέλετε, ζητάτε κι εσείς κάποια ενίσχυση, είτε de minimis, είτε δεν ξέρω από ποια άλλη ενίσχυση, για το πρόβλημα που υπάρχει τόσο με το εμπάρκο της στην Ρωσία, των αγροτικών προϊόντων, αλλά και γενικότερα και με τα θέματα της πανδημίας που έχουν επλήξει και τα δικά σας τα προϊόντα. Επ' αυτού έχετε κάποιο συγκεκριμένο αίτημα? Έχουμε, κύριε Αθανασιάδη, να γίνει αναπλήρωση του χαμένου εισοδήματος για όλα τα έτη που ισχύει το εμπάργκο, και με έναν υπολογισμό είναι κοντά το χάσιμο είναι κοντά στα 900 εκατομμύρια ευρώ για τους ροδοκινοπαραγωγούς. Αντιλαμβάνεστε το νούμερο, πιστεύω. Τεράστιο. Είναι χρήματα που έχουν λείψει από τις τσέπες μας και κατ' επέκταση από τη δουλειά μας. Πολλοί έχουν εγκαταλείψει την καλλιέργεια, πολλοί έχουν χρεωθεί από τη συγκεκριμένη καλλιέργεια. Πραγματικά η κατάσταση που βιώσαν οι ροδοκινοπαραγωγοί τα τελευταία χρόνια είναι τραγική. Επίσης, λόγω πανδημίας δεν είναι μόνο τα ροδάκινα που έχουν πληγεί. Εντάξει, τα ροδάκινα είναι τώρα έκτη χρονιά που υπάρχει το πρόβλημα από το εμπάργκο και μετά. Λόγω πανδημίας έχουν πληγεί αρκετές καλλιέργειες, όπως είναι τα εινοποιήσιμα τα αμπέλια που έχουμε εδώ στον Τύρναβο. Γιατί φανταστείτε τώρα με τόσους μήνες κλειστή την εστίαση από την προηγούμενη άνοιξη. Άνοιξε το καλοκαίρι και δεν άνοιξε, κουτσουρεμένος τουρισμός κτλ. Μια και είπατε για τα εινοποιήσιμα στα φύλλα, η ΚΙΟΣΕ, κύριε Χατζή, εξέδωσε επίσημο δελτίο τύπου που ζητάει, αιτείται, έστειλε και την επιστολή στο Υπουργείο να υπάρχει έκτακτη ενίσχυση για τα εινοποιήσιμα. Εσείς ως επαρχία Τυρνάβου, ως σύλλογος, μήπως θα πρέπει να κάνετε κι εσείς κάποιο συγκεκριμένο αίτημα, επίσημα λέω, έτσι? Το κάνουμε το αίτημα, κύριε Αθανασιάδη. Το αίτημα είναι μέσα από τα αιτήματα που έχουμε
σαν σύλλογοι. Το έχετε εντάξει, είναι ενταγμένο μέσα στα αιτήματα από την γραμματεία. Αν θελήσει ο κύριος Βορίδης να δεχτεί τη διάσκεψη που του ζητάμε για πολλωστή φορά και αποφεύγει να μας απαντήσει, γιατί δεν έχουμε καμία ενημέρωση. Γι' αυτό θα το κάνουμε και πιο εξειδικευμένο το αίτημα. Μιας και το είπατε για τον κύριο Βορίδη, γιατί νομίζω ότι είναι σημαντική μια τέτοια συνάντηση, τηλεδιάσκεψη, αν πραγματοποιηθεί. Στις 3 Δεκεμβρίου είχατε κάνει την τηλεδιάσκεψη. Αν δεν κάνω λάθος, ναι. Ωραία. Έχουν περάσει σχεδόν 10 μέρες. Σε αυτό το δεκαήμερο δεν υπάρχει κάποια απάντηση από την πλευρά του Υπουργείου? Τόσο γρήγορα θα μας απαντήσει. Τόσο γρήγορα θα μας απαντήσει. Το καλοκαίρι απάντησε μετά από ένα μήνα. Μας δέχτηκε μετά από ένα μήνα. Τόσο γρήγορα θα μας απαντήσει. Είναι λίγο αργά εκεί στο Υπουργείο. Κινούνται λίγο πιο αργά οι διαδικασίες. Ευελπιστούμε ότι κάποια στιγμή θα ειδηθεί, θα δεήσει ο κύριος και θα μας απαντήσει και θα δεχτεί να κάνουμε αυτή την τηλεδιάσκεψη να συζητήσουμε όλα τα θέματα που υπάρχουν ανοιχτά στον πρωτογενή τομέα. Μάλιστα. Λοιπόν, δεν έχουμε άλλο χρόνο. Πολύ γρήγορα, αν θέλετε, έτσι τηλεγραφικά έναν επίλογο να κάνετε, γιατί πρέπει να βγάλουμε και το Σάκη τον Παντή και να κάνουμε και μια ενημέρωση επί των πληρωμών. Ζητάνε πάλι οι φίλοι τηλεθεατές. Κύριε Αληφτήρα. Ναι, κλείνοντας, κύριε Θανασιάδη, θέλω να πω ότι το αποτέλεσμα της τηλεδιάσκεψης, πέρα από την επικαιροποίηση, όπως είπε και ο Κώστας, όπως ανέφερε προηγουμένως των αιτημάτων, ήταν οι αποφάσεις ώστε αν μπορούμε στην περίοδο της πανδημίας, και όσο διαρκέσει η πανδημία, γιατί δεν ξέρουμε πότε θα βγούμε από όλο αυτό το γολγοθά που τραβάμε όλες τις κοινωνικές ομάδες, να μπορούμε να συνεννοούμαστε και αν μπορούμε κατά τόπους και όπου επιτρέπεται τα υγειονομικά πρωτόκολλα, όπου επιτρέπονται, να κάνουμε συγκεντρώσεις σε μικρές ομάδες, είτε αυτό είναι κέντρο υγείας, να βοηθήσουμε κάποιους υγειονομικούς, είτε είναι σε κάποια πρωτοβάθμια για τα σχολεία, γιατί και η παιδεία παίζει ένα πολύ σημαντικό ρόλο και βλέπετε ότι είναι κλειστή τώρα. Να μπορέσουμε να κάνουμε κάποιες συγκεντρώσεις, ώστε μαζί με άλλους κοινωνικούς φορείς να διεκδικήσουμε τα αιτήματα που υπάρχουν. Βέβαια, πάντα στα πλαίσια των υγειονομικών πρωτοκόλλων που υπάρχουν, γιατί ξέρετε, η δημόσια υγεία μπαίνει πάνω από όλα τα άλλα τα προβλήματα. Αντιλαμβάνομαι ότι αν φύγουμε από το θέμα της πανδημίας και το επιτρέψουν οι συνθήκες, ίσως να δούμε πάλι έτσι παραδοσιακές διεκδικήσεις. Είναι λίγο πρόωρο, αλλά αντιλαμβάνομαι ότι είναι πολύ πρόσφορο το έδαφος. Είναι το μόνο σίγουρο. Λοιπόν, σας ευχαριστώ θερμά για την παρουσία σας, τον κύριο Κώστα Χατζή και τον Σουκάτη τον Αληφτήρα. Μισό λεπτά και κάτι που ξέχασα. Είναι πολύ σημαντικό να αναφέρουμε ότι στα αιτήματά μας έχουμε και ένα ειδικό επίδομα για τις μητέρες ανήλικων τέκνων της αγρότησης, οι οποίες από τη στιγμή που τα παιδιά είναι στο σπίτι, δεν πάνε στο σχολείο, δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν και αυτές στη δουλειά. Αναγκαστικά κάποιος πρέπει να μείνει με τα παιδιά. Είναι χάσιμο, όπως είναι οι εργαζόμενοι υπόλοιποι που βγαίνουν σε άδειες ειδικού σκοπού ή αναστολές εργασίες και αυτά. Κάποια μέρη πρέπει να υπάρχει και για τις αγρότησες. Για να δούμε. Επίσης, περιμένουμε την τηλεδιάσκεψη και τις απαντήσεις του Υπουργού που θα τα θέσετε όλα αυτά τα θέματα. Όπως επίσης και επειδή οι αγρότες έχουν και αυτοί παιδιά που πηγαίνουν στο σχολείο και αυτά, να δούμε καλώς η των πραγμάτων με το άνοιγμα των σχολείων, με ποιες συνθήκες θα ανοίξουν ξανά τα σχολεία, με τμήματα όπως ορίζουν τα πρωτόκολλα μέχρι 15 με 25 με 30 παιδιά. Και οι αγροτικοί σύλλογοι ανά περιοχή, καλό είναι να λαμβάνουν και τέτοιες πρωτοβουλίες, γιατί είναι κάτι που αφορά όλους. Μάλιστα. Βεβαίως. Για τα κέντρα υγείας που είναι στυλιχωμένα για όλα. Λοιπόν, να είστε καλά. Σας ευχαριστώ θερμά. Καλή σας νύχτα και καλές γιορτές, αν δεν τα πούμε καλές γιορτές τηλεφωνικά ή διαδόσεις. Να είστε καλά. Λοιπόν, μέχρι να έχουμε το Σάκη τον Παντή από τις ΣΕΡΕΣ που θα μας μιλήσει για τα θέματα της αγοράς Βάμβακος, να δώσουμε έτσι πάλι απαντήσεις επί των πληρωμών. Να αναφέρουμε, είπαμε, 17 Δεκέμβρη, ημέρα Πέμπτη, θα γίνει καταβολή της βασικής ενίσχυσης και του πρασινίσματος, όπως και της ενίσχυσης των γεωργών νεαρής ηλικίας. Η εξωτική αποζημίωση θα καταβληθεί 21 ή 22 Δεκεμβρίου. Μέχρι τέλος του έτους θα έρθει και θα γίνει και η πληρωμή των ελαιοπαραγωγών, η έκτακτη οικονομική ενίσχυση. Για τον ΕΛΓΑ και συγκεκριμένα για όσους έχουν καταστροφές από τον Ιαννό, τα πορίσματα που έχουν φύγει ουσιαστικά από την περιφέρειά μας στον ΕΛΓΑ, με βάση αυτά τα πορίσματα θα γίνει και μια πληρωμή μέχρι 20 του μηνός. Υπάρχει στόχος από τον ΕΛΓΑ, αν δεν γίνει κατορθωτός αυτός ο στόχος, πάμε για πριν τα Χριστούγεννα μια καταβολή για τις ζημιές που προξένησε ο κυκλώνας Ιαννός.
Φάρσαλα, είπαμε περίπου οι μισοί θα πληρωθούν σε αυτή την καταβολή. Τρίκαλα θα γίνει ολική εξόφληση σε όλους. Καρδίτσα και αυτή σε καλύτερη κατάσταση. Και να πούμε ότι δεν θα πληρωθούν μόνο όσοι δεν πληρώθηκαν την προκαταβολή, θα πληρωθούν άπαντες. Δηλαδή τα πορίσματα που στάλθηκαν από εδώ, από την περιφέρειά μας, είναι και για αυτούς που είναι στο 100% και για αυτούς οι οποίοι είναι κάτω από το 100%. Ούτως ώστε μπορεί να υπάρχει, να εμφανιστεί το φαινόμενο αυτός που πήρε προκαταβολή να εξοφληθεί, αυτός που δεν πήρε καθόλου προκαταβολή να μην έχει πληρωθεί. Λοιπόν, και για τα ψέα να πούμε ότι πριν τα Χριστούγεννα θα γίνει η καταβολή των ψέα σε αμύγδαλα για τις περιοχές Λάρισας, για τα Τέμπη, Δήμου Τεμπών και Δήμου Τυρνάβου, μένει εκτός η Ελασσόνα και το Κιλελέρ, όπως επίσης θα πληρωθούν και τα ψέα για τον ομό της Καρδίτσας και τον Τρικάλου του 17. Και παράλληλα θα γίνει η πληρωμή για τις ανασυστάσεις σε Ελιές και Ροδιές, πάλι για αυτούς τους νομούς, συγκεκριμένα για τις Λάρισσας, τις Καρδίτσας, των Τρικάλων. Και φυσικά για το Κιλκής που μας βλέπουν έτσι, μας παρακολουθούν από την περιοχή του Κιλκής. Έχουμε μαζί μας τον Σάκη τον Παντή ή όχι? Όχι. Πάμε διαφημίσεις μέχρι να έχουμε τη σύνδεση με τον Σάκη τον Παντή. Εκπομπή είναι μια προσφορά από τα οικοκυστήρια Βάμβακος. Σπορεολιουργία Αφή Καραγιώργου ΑΒΕ. Ένα είναι το όνομα που προσφέρει αξιοπιστία, σιγουριά και ασφάλεια στο Βαμβάκι. Η Αφή Καραγιώργου ΑΒΕ, η μεγάλη δύναμη στο Βαμβάκι, προσφέρει άμεσες πληρωμές, καλύτερες τιμές, επενδύοντας από το 1951 σε διαχρονικές σχέσεις ζωής με τους παραγωγούς και ανταμείβοντας στην πράξη το ποιοτικό ελληνικό Βαμβάκι. Μετά την πετυχημένη εφαρμογή του, το πρόγραμμα πιστοποίησης ποικιλιών Βάμβακο συνεχίζεται και διευρύνεται τη νέα χρονιά, προσθέτοντας την κατηγορία πιστοποίησης premium, αυξάνοντας το πριμ στον παραγωγό για επιλεγμένες ποικιλίες αποκλειστικά από τα οικοκυστήρια της εταιρείας Αφή Καραγιώργου ΑΒΕ, αμείβοντας στην πράξη το ποιοτικό Βαμβάκι. Το πριμ της προηγούμενης χρονιάς ήδη καταβάλλεται. Πληροφορίες για τη νέα χρονιά στα κατατόπου συνεργαζόμενα γεωπονικά καταστήματα. Αφή Καραγιώργου ΑΒΕ, η μεγάλη ελληνική δύναμη στο Βαμβάκι, η δική σου δύναμη. Αγρόλυσης, ένα από τα μεγαλύτερα γεωτεχνικά γραφεία στην Θεσσαλία, στελεχωμένο από εξειδικευμένους επιστήμονες στα θέματα του αγροτικού τομέα. Η εταιρεία μας παρέχει ένα ολοκληρωμένο φάσμα υπηρεσιών για τους αγρότες και κτηνοτρόφους στη Θεσσαλία, όπως δηλώσεις ΟΣΔΕ, σχέδια βελτίωσης, νητρορύπανση, βιολογική γεωργία κτηνοτροφία, αδειοδοτήσεις σταυλικών εγκαταστάσεων, γεωτρήσεων, αγροτικών φωτοβολταϊκών, επιστροφή ΦΠΑ. Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για όλους. Η εκπομπή είναι μια προσφορά από τα οικοκυστήρια Βάμβακος. Σπορεολιουργία Αφή Καραγιώργου ΑΒΕ. Εδώ είμαστε φίλες και φίλοι. Πάμε πολύ γρήγορα στο Σάκη τον Παντή από Σέρες να συνδεθούμε. Καλησπέρα αγαπητέ Σάκη. Καλησπέρα. Έχουμε και τα τεχνικά μας θέματα τώρα. Ευτυχώς όμως αποκαταστάθηκαν. Λοιπόν, πάμε πολύ γρήγορα, αγαπητέ Σάκη. Έκανες χθες νομίζω, έκανες μία ανάρτηση πολύ καυστική σχετικά με τα θέματα του Βάμβακος. Ονόμασες κάποιους εντός εισαγωγικών φυσικά ως εχθρούς του Βαμβακιού που ξεθάρεψαν και έχουν κάνει και κάνουν επίθεση. Λοιπόν, και αφήνεις έτσι και ρωτάς κιόλας, διαβάζω οι βαμβακοπαραγωγοί, γιατί τους ανέχονται, θα τους αφήσουμε? Να μην τα αναφέρω όλα εγώ, για πες μας λίγο, τι ήταν αυτό που σε κέντρισε και έκανες αυτή την ανακοίνωση? Καταρχάς, δεν ξέρω αν ήταν καυστική, θα πω ότι ήταν πραγματική, έτσι όπως την αισθάνομαι και έτσι όπως τη βιώνω, με ένα προϊόν το οποίο αγαπούσα, αγαπώ και θα αγαπώ και είμαι τραλαμένος με αυτό. Από εκεί και μετά βλέπω ότι είναι παθιασμένοι με αυτό η μεγαλύτερη πλειοψηφία των Ελλήνων βαμβακοπαραγών, οι οποίοι μοχθούν για αυτό το προϊόν. Δυστυχώς όμως υπάρχουν και κάποιοι οι οποίοι για δικούς τους λόγους
και για δικά τους αλλότρια συμφέροντα προσπαθούν να τορπιλήσουν μια προσπάθεια η οποία έχει ξεκινήσει. Και επί πραγματικών δεδομένων και όχι επί φανταστικών σεναρίων. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε, όλα δείχνουν προς την έξοδο από το δεύτερο κύμα της πανδημίας, τουλάχιστον στην περιοχή μας, αλλά και παγκοσμίως. Όλοι ελπίζουμε ότι το εμβόλιο θα αποτελέσει μια ελπίδα για όλο τον πλανήτη. Βλέπουμε ότι αυτή η ελπίδα έχει πάρει σάρκα και οστά και αυτό αποκρυπτογραφείται και εμφανίζεται ξεκάθαρα στο ταμπλό του χρηματιστήριου τις τελευταίες 3-4 μέρες. Αυτό λοιπόν όλο το σενάριο, από την άλλη πλευρά όμως έχουμε και κάποια δεδομένα τα οποία είναι ξεροκέφαλα πάντα και είναι αρνητικά. Τι να κάνουμε δηλαδή, είναι ψέμα? Εγώ έτσι έχω μάθει στη ζωή μου να δουλεύω και να μιλάω και να συμπεριφέρομαι. Είναι ψέμα ότι έχουμε το χειρότερο δολάριο των τελευταίων 32 μηνών, περίπου των τελευταίων 3 ετών? Είναι ψέμα ότι το δολάριο είναι 10% χειρότερο να δούμε από ό,τι την εικόνα 4 με την ευκαιρία, να δούμε και την εικόνα 4. Είναι, αυτό είναι σε σχέση με το δολάριο και το ευρώ. Είναι το χειρότερο δολάριο. Όταν λοιπόν όλα αυτά εδώ είναι αρνητικά, όταν έχουμε ένα χρηματιστήριο το οποίο θα θυμάσαι ότι έγινα δέκτης ηρωνικών σχολείων ή αν θέλετε αμφισβήτησης, όταν έλεγα στην αρχή της σποράς Μάρτιο-Απρίλιο φέτος θα είναι χρονιά Βάμβακος, με δεδομένο ότι θα έχει βρεθεί, εγώ ήλπιζα ότι θα βρεθεί νωρίτερα λύση για το θέμα του εμβολίου. Αυτή την πεποίθηση αν θέλεις είχα. Ναι. Ψέματα. Παραπλανήθηκα. Έπεσα έξω. Όμως αυτό εδώ αποτυπώνεται σήμερα. Θες από το χρηματιστήριο, θες από τα funds. Χρήστο μου, από την 1η Απρίλη μέχρι σήμερα. Να πάρουμε την εικόνα από μπροστά μας, ναι. Το χρηματιστήριο έχει ανέβει 56%. Ποιος από αυτούς εδώ, τους τυπάκους, έλεγαν ότι θα ανέβει το χρηματιστήριο και φέτος θα είναι χρονιά Βάμβακος με συν 56% από την εποχή σποράς? Όταν μιλούσαν για 25 λεπτά, 23 λεπτά, 27 λεπτά, όταν ακόμη και σήμερα μιλάνε για τιμές οι οποίες δεν, σε καμιά περίπτωση δεν θα υπάρξουν στα τιμολόγια τους. Για ποιο λόγο λοιπόν να εμφανίζουμε μια κατάσταση η οποία μας αυτοδιαψεύδει? Αυτή τη στιγμή λοιπόν έχουμε το χειρότερο δολάριο των τελευταίων 32 μηνών, το καλύτερο χρηματιστήριο της χρονιάς, το οποίο είναι φουσκωμένο, είναι αν θέλετε υπερτιμημένο, αν θέλετε ότι είναι ενισχυμένο από τα funds και από το φθηνό και άπλετο χρήμα που υπάρχει από τις ενισχύσεις που έχουν δοθεί παγκοσμίως, δεν θα διαφωνήσω στην αιτία, όποια και αν πει ο καθένας. Όταν έχουμε ένα basis ισοπεδωμένο, γιατί μέχρι πέρυσι και πρόπερσι ανταγωνιζόμασταν τις άλλες χώρες εδώ στη γειτονιά μας που ανεβάζαμε το basis και τώρα το βαμβάκι μας ταξιδεύει στην Άπο Ανατολή με ένα ισοπεδωμένο basis, γιατί όλοι αυτή τη στιγμή πάνε να πουλήσουν βαμβάκι γιατί η ζήτηση είναι πεσμένη, είναι καθυλωμένη. Είναι ψέμα αυτό ότι η ζήτηση είναι καθυλωμένη? Ποιος αγόρασε βρακί κιλώτες μαντίλια το τελευταίο τρίμηνο? Καταναλώθηκε ένα σφυρί βαμβακιού με ένα κιλό βαμβακιού? Απαγκόσμιο δεν είναι αυτό το φαινόμενο? Πέρυσι η λίρα η τουρκική είχε 1 ευρώ 6,5 λίρες. Σήμερα είναι 1 ευρώ 9,5 λίρες. Έχει μία υποτίμηση λίρα της τάξεως του 50%. Αυτό εδώ είναι ψέματα? Αυτά όλα λοιπόν, basis ισοπεδωμένο, χρηματιστήριο ανεβασμένο, δολάριο εξουθενωμένο, έδιναν ένα αποτέλεσμα μιας αρνητικότατης τιμής. Όχι για το προϊόν το τελικό το οικοκισμένο χρηματιστηριακά, αλλά για το πραγματικό που έχει να κάνει με τον παραγωγό που μας ενδιαφέρει και είναι ο μόνιμος κρίκος και η μόνιμη μας αγωνία. Έρχεται όμως αυτή τη στιγμή και με την πολύ καλή φετινή χρονιά, εννοώ κλιματολογικά, να βγάλει ένα εξαίρετης ποιότητας προϊόν και να αυτά τα handicap, αυτά τα μειονεκτήματα τα που καθορίζουν την τιμή του βαμβακιού, να τα ισοβαθμίσει και να κινείται το προϊόν στην ίδια ζώνη τιμών της περσινής χρονιάς. Αυτή είναι η πραγματικότητα.
ξεροκέφαλοι και θα δείτε ότι θα είμαστε συμπλήν ένα μικρό σε σχέση με την περσινή χρονιά. Τι έχουμε όμως φέτος? Έχουμε έναν κορονοϊό, ο οποίος αν δεν υπήρχε θα είχαμε σαφέστατα καλύτερες τιμές, και αυτή θα πρέπει να είναι η βάση αυτής της προσπάθειας. Εγώ άκουσα προηγουμένως και αγρότες εκεί να μιλάνε για τη διεπαγγελματική. Αν λοιπόν δεν υπήρχε ο κορονοϊός, τι αντιμετώπισε, τι αντίκρισε η διεπαγγελματική και ο καθένας που ασχολείται σοβαρά και αντικειμενικά? Ότι αν δεν υπήρχε κορονοϊός, θα ήταν οι τιμές πολύ καλύτερες, γιατί θα υπήρχε μεγαλύτερη ζήτηση, θα υπήρχε καλύτερο basis, άρα από αυτούς τους τρεις αρνητικούς παράγοντες, έστω και ένας θα ήταν θετικότερος. Άρα θα είχαμε ακόμη καλύτερες τιμές. Και τι ζήτησε? Να καλυφθεί αυτή η απώλεια εισοδήματος, όπως έγινε και με τους εγωπροβατοτρόφους που ανέλησες. Τι ψάξαμε τότε? Τι κιλά κρέατος πούλησες? Γιατί είχες πρόβλημα, επειδή ήταν κλειστή η αγορά και είχε lockdown, δεν πουλήθηκαν αρνιά, δεν πουλήθηκαν κατοίκια. Με τι τιμή πούλησες με αυτή? Τι απώλεια συνολική είχες αυτή? Θα μαλώσουμε, θα συμφωνήσουμε στην απώλεια. Έτσι όμως βγαίνει η διαδικασία της απώλειας εισοδήματος. Εάν τώρα θέλουν κάποιοι, ναι. γιατί είμαι ενοχλημένος και εξοργισμένος μερικούς, να θέλουν να καλύψουν ζημιές διαχειριστικές της κάθε εκμετάλλευσης. Ο ένας χρωστάει το έμφυα, ο άλλος χρωστάει τον ΕΦΚΑ, ο άλλος χρωστάει την εφορία, ο άλλος τη ΔΕΗ, ο άλλος τον ΟΤΕ, ο άλλος θέλει να παντρέψει παιδί, ο άλλος θέλει να πρικεί στην κόρη. Αυτά δεν είναι κορονοϊός. Ο κανονισμός είναι ξεκάθαρος, το ξέρεις πολύ καλά, ότι δεν μπορεί να καλυφθεί απώλεια τιμής ή θέμα ποσότητας, αλλά με αυτά τα χαρακτηριστικά βγάζεις το συνολικό ποσό που χάθηκε από τους παραγωγούς και να πας να το ζητήσεις. Λοιπόν, το ερώτημα τίθεται ξεκάθαρα. Εάν, γιατί αργεί η υπόθεση, άκουσα τους αγρότες προηγουμένως, τους φίλους, μα η οικοκυστική περίοδος τελειώνει 31 Γενάρη. Έτσι. Αυτό είναι γνωστό, όχι σήμερα. Τώρα αν συζητάμε πότε τελειώνει η οικοκυστική περίοδος, νομίζω ότι θα χάνουμε... Εντάξει, εγώ θα πω ότι η γη είναι επίπεδο τότε και να τελειώσει η ιστορία. Ή ότι το ήλιος βγαίνει από τη Δύση. Ό,τι θέλει ο καθένας να λέμε. Αυτά τα πράγματα είναι ξεκάθαρα. Γι' αυτό όποιος αυτή τη στιγμή θα πρέπει, αυτό ήδη η επαγγελματική, αυτό που είδαμε όλοι μας, ή που ασχολούμαστε, θέλω να πιστεύω σοβαρά και υπεύθυνα με αυτό εδώ τον τομέα, που τον αγαπάμε, τουλάχιστον αυτοί που τον αγαπάμε, και βλέπουμε ότι αυτός ο κορονοϊός έφερε μία καθίζηση, μία απώλεια εισοδήματος. Αυτή την απώλεια θα πρέπει να τεκμηριωθεί ακόμη καλύτερα, με μόλις κλείσει αν θέλετε, γιατί είναι πραγματικά έτσι, δεδομένα. Έτσι. Το θέμα είναι τώρα ότι οι συγκεκριμένοι αυτούς που αναφέρεσαι, που κάνουν επίθεση στο προϊόν, τους οποίους και εγώ τους έχω, τους γνωρίζω και τους βλέπω, ειδικά στο διαδίκτυο. Μήπως και τώρα τελικά... παλιά ήταν τα καφενεία, τώρα είναι τα πληκτρολόγια. Μήπως τελικά πάνε να κάνουν ζημιά, δεν ξέρω, εκούσια ή ακούσια. Το μυαλό μου πάει πέρα πάντου. Στο γενικότερο προϊόν. Μήπως θα γίνει και ζημιά και στην ενίσχυση, την προσδοκόμενη, την έκτακτη για τους βαμβακοπαραγωγούς? Όταν η προσέγγιση είναι εγώ θέλω να, αυτά τα λεφτά να καλυφθούν από την αγορά, λες και υπάρχει κανένας που μπορεί να τη διατάξει την αγορά. Ο άλλος λέει εγώ θέλω να καλυφθούν αυτά τα λεφτά από το νέο πακέτο που θα έρθει. Ο άλλος θέλει αυτά τα λεφτά να τα πάρουμε από τους δημόσιους υπαλλήλους. Τυχαία τα παραδείγματα, καταλαβαίνεις για την οικονομία της κουβέντας. Γιατί από το μυαλό μου και εμένα, όπως από αυτούς, περνάνε πολλά. Γιατί βλέπω και κάτι άλλους ισολογισμούς, βλέπω κάποιες άλλες καλλιέργειες οι οποίες να ενοχλούνται γιατί το βαμβάκι πάει καλά. Και σημειωτέων, το βαμβάκι πάει καλύτερα από όλες τις άλλες καλλιέργειες χρηματιστηριακά. Αυτό το καταλαβαίνω ότι κάποιος τους ενοχλεί. Και αυτό θα φανεί και στη σφορά την ανοιξιάτικη. Και θα το δούμε. Αν όμως λοιπόν, και κλείνω με το θετικό, γιατί η οργή συγχρόνως βγάζει και αυτό που θέλουμε. Εάν όλοι μας είμαστε από την ίδια μεριά της βάρκας, πατάμε κουπί στην ίδια βάρκα και είμαστε από την ίδια όχθη του ποταμού, θα πρέπει όλοι να συστρατευτούν σε αυτή την προσπάθεια της διεπαγγελματικής, που είναι ο κοινός τόπος συνάντησης αγροτών και κρίκων της αλυσίδας αξίας Βάμβακος. Εξάλλου έχουν προσεχώς και εκλογές. Έχει
γίνει γνωστό αυτό σε όλο τον έντυπο ηλεκτρονικό τύπο. Όποιος τολμά να θέσει τον εαυτό του ενώπιο του κόσμου των βαβακοπαραγών, και όποιος ψηφιστεί, ούτε τους ξέρω ούτε με ξέρουν. Όμως εμένα με ενδιαφέρει το προϊόν και αυτά τα δεδομένα τα οποία είναι ξεροκέφαλα και πραγματικά για όλο τον κόσμο. Λοιπόν, πάμε να δούμε, επειδή έχει περάσει ο χρόνος, πάμε να δούμε την εικόνα 1, να δούμε λίγο και τα στοιχεία έτσι με τις παραγωγές. Την εικόνα 1, εδώ έχουμε τις παραδόσεις ίσπορου ανανομό μέχρι 15 Δεκάτου. Δηλαδή μέχρι σήμερα, ναι. Αυτά είναι από ψινά. Όπως βλέπεις ότι ο νομός Καρδίζας έχει τη μεγαλύτερη ποσότητα παράδοσης, κλασικά. Είναι ο νομός με τις μεγαλύτερες. Η Λάρισα ακολουθεί. Ο νομός Ερών στην τρίτη θέση παραδοσιακά τα τελευταία χρόνια. Είναι συνολικά μέχρι και σήμερα έχουν μπει στα οικοκυστήρια. Άλλο ένα εδώ τώρα. Πριν από 1,5 μήνα, όταν είχε πέσει η κατάρα η κλιματική του Ιαννού, θυμάσαι τι έλεγαν τότε εκεί οι συντοπίτες σου, και εγώ απορούσα και έλεγα 600.000 τόνους βαμβάκι. Με συγχωρείτε ρε παιδιά, σας αγαπώ τους Θησσαλούς, αλλά δεν κάνει βαμβάκι μόνο η Θεσσαλία. 880 έχουμε ήδη. Και από ό,τι άκουσα προηγουμένως, και 80 και 100 κιλά βγάλαν και παραπάνω βγάλαν άλλοι. Έτσι, αυτή είναι αλήθεια. Να είμαστε λίγο πραγματιστές. Πάμε στη δεύτερη εικόνα, να δούμε και το μέσο όρο, παράδοση σπόρου ανανομό, πάλι με σημερινά στοιχεία. Εδώ τι βλέπουμε. Ο νομός Ημαθίας είναι ο πρώτος νομός με τη μεγαλύτερη στρεμματική παράδοση. Αυτά είναι μέχρι και σήμερα στοιχεία. Ακολουθεί η Θεσσαλονίκη, η Πέλα, η Πιερία, η Μαγνησία, η Δράμα, τα Τρίκαλα, οι Σέρες. Είναι όλη η νομία. Αυτά είναι στοιχεία γνωστά. Είναι, πώς το λένε, public. Είναι κοινά σε όλο τον κόσμο. Απλώς εμείς τα παρουσιάζουμε τώρα και ευχαριστώ πολύ που δίνεις το βήμα να γίνουν ευρύτερα γνωστά. Να δούμε και την επόμενη εικόνα, την τελευταία. Πόσοι δεν παρέδωσαν ούτε κιλό μέχρι σήμερα. Εδώ υπάρχει μια ομοιότητα της χρονιάς. Πέρυσι δεν παρέδωσαν 1788 βαμβακοπαραγωγοί ούτε κιλό βαμβάκι. Και προφανώς δεν πήραν και τη συνδεδεμένη ενίσχυση. Μέχρι στιγμής σήμερα δεν έχουν παραδώσει 3.320 βαμβακοπαραγωγοί. Εάν βγάλω το μεγαλύτερο κομμάτι που σκέφτομαι, υποθέτω δεδομένων τηρουμένων των αλλαγιών του Ιαννού ότι είναι Λάρισα και Καρδίτσα, καταλαβαίνεις ότι περίπου θα είμαστε στα ίδια άτομα, εάν είναι όλα, γιατί υπάρχουν και κάποιοι βαμβακοπαραγωγοί οι οποίοι ακόμη δεν έχουν παραδώσει και θα παραδώσουν τις προσεκτικές μέρες. Βλέπετε ότι βδομάδα-βδομάδα αυτός ο αριθμός πέφτει και γι' αυτό το βάζουμε και το παρουσιάζεις από την εκπομπή σου και ξανά σε ευχαριστώ, για να δούμε ότι υπάρχει μια ροή η οποία μικρή μένω, αλλά υπάρχουν παραγωγοί οι οποίοι ακόμη δεν έχουν παραδώσει ούτε κιλό. Είναι επιλογή τους, είναι δικαίωμά τους, είναι καθόλου νόμιμη και 31 πρώτου τελειώνει η οικογιστική περίοδος. Μάλιστα. Λοιπόν, εγώ κλείνοντας θέλω να πω ότι το βαβάκι, με δεδομένο ότι η αγορά ανοίγει, ότι η ελπίδα του εμβολίου είναι μπροστά μας, είναι ορατή. Βλέπετε ότι η συζήτηση πλέον έχει επικεντρωθεί στο πώς, πότε και με ποια διαδικασία και σειρά θα γίνουν τα εμβόλια, και ήδη ξεκίνησαν παγκοσμίως, έτσι και στην Αμερική. Γι' αυτό υπάρχει εκεί μια ζέση και μια θετική ανησυχία, να το πω, για το θέμα των εμβολίων. Δείχνουν ότι και οι επόμενες χρονιές θα είναι χρονιές βάμακος, ασχέτως εάν φέτος λέγαμε για τις αμερικάνικες προεδρικές εκλογές ότι θα μας επηρεάσουν. Ο καθένας έκανε την ευχή του 3 Νοέμβρη ποιος πρόεδρος θα βγει. Αυτοί που έπαιξαν τη μεριά του 1,21 σήμερα δολάριο, καταλαβαίνετε ότι... Λοιπόν, να μην πω πιο πολλά. Έχω ένα μήνυμα, θα το αναγνώσω, είναι για σένα. Πολύ ωραίο σουσάκης ο Μπαντής με τα βαμβάκια. Θα θέλαμε, λέει, σε επόμενη εκπομπή, αν μπορούσε να μας πει, λέει, και για τα σιτάρια. Λοιπόν, επειδή προφανώς σε γνωρίζει και ξέρετε, ασχολείσαι και με τα σιτηρά. Λοιπόν, χαρά. Πολύ ωραία. Σε ευχαριστώ πολύ. Είμαι πιέζει με το χρόνο μόνο την άλλη φορά. έτσι. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πολύ, αγαπητέ Σάκη. Καλές γιορτές να έχουμε. Αν και θα τα ξαναπούμε. Υγεία και προσοχή σε όλο τον κόσμο. Έτσι. Να μην χαλαρώσουμε. Είναι κρίμα να τυραννιόμαστε όλοι, και ειδικά αυτοί, και η σκέψη μας είναι σε αυτούς οι οποίοι νοσηλεύονται
ευχόμενοι πάντα να βγουν τετράγερ. Πολύ ωραία. Λοιπόν, καλή σου νύχτα. Γεια χαρά. Λοιπόν, φτάσαμε στο τέλος. Ευχαριστούμε θερμά και όλους εσάς οι οποίοι είστε μαζί μας μέχρι αυτή την ώρα. Ραντεβού την ερχόμενη Τρίτη. Να είστε καλά. Καλή σας νύχτα.